Φίλοι μου, υπάρχουν συζητήσεις που δεν γίνονται εύκολα στην Ελλάδα. Θέματα που αγγίζουν την πίστη, το κράτος, την υγεία μας, ακόμα και το πώς ζούμε τη ζωή μας μέσα σε όλο αυτό το χάος. Σήμερα έχω μαζί μου τον πατέρα Ευάγγελο Παπα-Νικολάου, έναν άνθρωπο με σπάνια οπτική, ιατρός, ιεραπόστολος, για να μιλήσουμε ανοιχτά, χωρίς φίλτρα. Πατήρ Ευάγγελε, σας ευχαριστώ που ήρθατε για τρίτη φορά και το επισημαίνω αυτό. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εκτιμώ από την πρώτη στιγμή που ίσως δεν ήσασταν τόσο γνωστός. Μόλις θελήσατε να έχουμε ένα λόγο μεταξύ μας, σας αποδέχθηκα. Πρώτον, για το καθαρόν του προσώπου σας, να ξέρετε. Και δεύτερον, για την νεότητά σας όπου. Ενώ η νεότητα ασχολείται με άλλα πράγματα σήμερα, εσείς έχετε μια ευρύτητα στην νεότητά σας και στο νου σας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χάρηκα πάρα πολύ όταν σας είδα στον κύριο Σαχίνη, όπου πραγματικά τον εκπλήξατε. Και για μένα, λέω, εγώ έχω μιλήσει νωρίτερα από τον Σαχίνη. Είμαι από τους πρώτους που σας συμπαραστάθηκα, νομίζω, και θα σας συμπαρασταθώ για πάντα. Να ξέρετε, να είμαστε καλά στην υγεία μας, και εγώ και εσείς. Την ευχή του Αρχιεπισκόπου να έχουμε, διότι ακόμα και που ομιλώ από απόσταση μεγάλη, πάντοτε εικάζω την ευλογία του Αρχιεπισκόπου ή του κάθε επισκόπου σε κάθε περιοχή, και πάντοτε γνωρίζω ότι μέσα σε όρια ευπρέπειας θα πρέπει να συζητούμε τέτοια θέματα, οποιοδήποτε θέμα είναι, κάτω από την ευλογία του Επισκόπου σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αρχιεπίσκοπο, τον αγαπώ και με αγαπάει σε χρόνους που κανείς δεν τον ήξερε. Εγώ σας ευχαριστώ. Πραγματικά δεν νομίζω ότι κάνω κάτι. Απλώς είμαι ένας άνθρωπος με ένα μικρόφωνο στην Αυστραλία. Δεν κάνω κάτι ξεχωριστό. Πάντως, αυτό που είπατε, που ήρθατε από τους πρώτους, και πάλι σας ευχαριστώ, διότι να σας πω την αλήθεια, μ' αρέσει να μιλάω με ανθρώπους που δεν με ξέρουν. Ίσως κάνω ένα τεστ. Και σας ευχαριστώ που το περάσατε χωρίς να το ξέρετε. Πατήρ Ευάγγελε, δεν ξέρω πώς θα ξεκινήσω και δεν ξέρω πώς θα τελειώσει αυτή η ομιλία. Βέβαια, όταν μιλήσαμε πριν κάνουμε το podcast, είχαμε πει να το βάλουμε σε κάποια πλαίσια. Και σας είχα πει ότι τρία κομμάτια από την βίβλο με ενδιαφέρουν αυτή την περίοδο που ζω. Το ένα κομμάτι είναι ο Ισαΐας Α, το πρώτο κεφάλαιο. Για αυτούς που το έχουν διαβάσει θα καταλαβαίνουν λίγο. Το άλλο είναι η επί του όρους ομιλία, που ακόμα και οι άνθρωποι που δεν πιστεύουν θεωρούν ότι είναι ένα εξαίρετο κείμενο. Αυτοί που το πιστεύουν ίσως πρέπει και να το ζούνε. Αλλά μιλάμε και για αυτούς που δεν το πιστεύουν. Και το άλλο, ένα πάρα πολύ μικρό, είναι ο ψαλμός του Δαβίδ, ο 115, που μ' αρέσει, διότι θα το πούμε στο τέλος γιατί μ' αρέσει. Είναι το κλου όλης αυτής της συζήτησης. Αλλά θέλω να περάσουμε λίγο στα της επικαιρότητας, θα λέγαμε. Πάτερ Ευάγγελε, όλοι έχουμε ακούσει για μισθούς μητροπολιτών, σχέσεις κράτους-εκκλησίας, ίσως για επικρίσεις στην ίδια την εκκλησία. Αλλά πώς από αυτά που ακούμε είναι ολόκληρη η εικόνα. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να δούμε πίσω από την κουρτίνα. Και ήθελα να σας ρωτήσω, Πάτερ, ότι οι Μητροπολίτες λαμβάνουν 5.000 ευρώ μηνιαίως από το κράτος. Ποιος είναι ο πραγματικός αντίκτυπος αυτής της σχέσης στην ανεξαρτησία της Εκκλησίας και πώς το λαμβάνετε εσείς, ο οποίος είστε στον κόσμο? Το ερώτημα σου είναι αμέσως πολύ οξύ. Εάν τώρα πάμε στο κεφάλαιο του Ισαΐα το πρώτο, να πιάσουμε από εκεί. Κατά πρώτον θέλω να τονίσω κάτι που εκεί, εδώ, σε αυτά τα κεφάλαια δεν ξεχωρίζει ο Ισαΐας, ο προφήτης ο Δαβίδ, ο Χριστός. Δεν ξεχωρίζει παπά, δεσπότη, λαϊκό, καταλάβατε. Δεν απευθύνεται σε όλο τον κόσμο. Και κάτι άλλο. Ο λαός, έλεγαν οι γονείς μου, ο λαός είναι μια σκάφη με το αλεύρι. Το αλεύρι, εάν είναι καλό ή εάν έχει προβλήματα, αλλά κρατάει ακόμα τη δύναμή του, ζυμώνεται, και από αυτό το αλεύρι θα βγουν οι δάσκαλοι, οι καθηγητές, οι γιατροί, οι επίσκοποι. Καταλαβαίνετε, δηλαδή ο λαός είναι αυτός από το οποίο τα σπλάχνα θα γεννηθούν αυτοί οι άρχοντες εδώ που λέει
ο Ισαΐας ότι σας ανέδρεψα παιδιά και σας μεγάλωσα, λέει ο Θεός, και εσείς τώρα πεισματικά ορθώνεστε εναντίον μου. Άρα κάποτε είμαστε ένας κόκκος και μας έφερε ο Θεός στην ύπαρξη. Ανήκουμε σε ένα λαό με την ίδια γλώσσα, περίπου έχουμε κοινό αίμα, ας πούμε, γιατί έχουν γίνει διάφορες επιμιξίες στους αρχαίους Έλληνες, αλλά έχουμε κυρίως τη γλώσσα μας και τα λοιπά, και έχουμε και το ομόθρησκο, είχαμε το ομόθρησκο. Από αυτούς λοιπόν θα γεννηθούν οι επίσκοποι, οι ηγούμενοι, οι μοναχοί, ο κόσμος, οι γιατροί, οι καθηγητές, οι πρωθυπουργοί κλπ. Εάν χαλάσει το προζύμι και το ψωμί, το αλεύρι χαλασμένο, όσο χαλάει και ξυνίζει αυτό, όλα τα υπόλοιπα θα ξυνά. Και υπάρχουν κατά τον Μάξιμο, αυτό εδώ πέρα έχω το Μάξιμο το Γρεκό, να ξέρετε, είναι το λείψανο του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού, ο οποίος αγωνίστηκε για αυτά τα οποία συζητούμε στη Ρωσία, την εποχή εκείνη που πήγε το 1500 περίπου. Και τι γίνεται, οι αρετές που ζητάει ο Θεός, ας πούμε, από τους εκκλησιαστικούς ανθρώπους είναι η παρθενία, η σοφροσύνη. Παρθενία είναι όταν ένας άνθρωπος δεν είναι παντρεμένος. Σοφροσύνη είναι ένας άνθρωπος όταν είναι παντρεμένος. Μέσα στο γάμο του να είναι σόφρο. Τι σημαίνει, θα καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται να λέμε περισσότερο αυτά. Και επίσης την αμφιλαργυρία, τελείως, το να μην αδικεί, να είναι δίκαιος προς όλους. Αυτά είναι βασικά που θα πρέπει να διακρίνουν τον δεσπότη, τον προϊστάμενο, τον ναό, αλλά και τον χριστιανό. Αυτά είναι σε όλους μας, δεν είναι μόνο για αυτούς. Έτσι λοιπόν, το να έρχεται το ελληνικό κράτος και να δίδει στους αρχιερείς αυτή τη διαφορά, ενώ έπαιρναν 2.500, τους τα έκανε 5 περίπου, αλλά λένε μεικτά, το τονίζουν οι άνθρωποι ότι είναι μεικτά. Ήρθε ένας άνθρωπος φτωχός στο Ίκα, όπως είπατε, εγώ είμαι γιατρός, ευλαβέστατος άνθρωπος, αγαπάει την Εκκλησία. Να σκεφτείτε ότι έχει μεταφράσει τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο, φιλόλογος παλιός, τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο, όλα τα βιβλία τα έχει μεταφράσει από τα αρχαία ελληνικά στα ελληνικά σε μια πολύ καλή μετάφραση, για να δείτε ότι έχει σέβασμα στην Εκκλησία. Και μου είπε, του λέω, ρε άνθρωπε του Θεού, εσύ πώς το βλέπεις αυτό, πόσο σύνταξη παίρνεις? Μου λέει 220 πάτερ και μου δίνει στο χέρι 180. Διότι χρώσαγε κάτι, 180 ευρώ να ζήσει. Ένα μοναστήρι λοιπόν του δίνει τα υπόλοιπα 200 να φτάσει στα 400-380 ευρώ για να επιζήσει. Του λέω, δεν μου λες, εσύ πώς τον είδες αυτή την αύξηση? Μου λέει, πάτερ, αυτό το έκανε για να τους ξεφτυλίσει. Μας ξεφτυλίζει με αυτό το πράγμα. Και αυτός έχει τον πόνο, ενώ δεν είναι δεσπότης, έχει τον πόνο ότι σαν εκκλησία με αυτό το πράγμα που έγινε, ότι ξεφτυλίζει. Ή τους δίνει μία μικρή προκαταβολή, ώστε στο μέλλον να τους χρειαστεί και να τον εξυπηρετήσουν σε αυτό που τους χρειαστεί. Αυτά τα λόγια είναι αυτού του ανθρώπου, τα έχω καταγράψει. Και τι είναι, επειδή εγώ κυκλοφορώ, καταλάβατε, δεν είμαι ένας άνθρωπος που έχω αυτοκίνητο και πηγαίνω με λιμουζίνα, πάω από εδώ, από εκεί πάω. Εγώ περπατάω με τα πόδια μου, βλέπω εκατοντάδες αρρώστιους την ημέρα, διακονών, καρκινοπαθείς κλπ. Και αυτά, και το λαό που έχω βέβαια, και εξομολογώ, ή πάω στην Αφρική, ή πάω μέσα στα αεροδρόμια μόνο που έχω περάσει πέρα δόθε και τα λοιπά. Στο τέλος, αφού να σκεφτείτε στα αεροδρόμια, ειδικά της Αντισαμπέμπα και της Κωνσταντινούπολης, με ξέρουν να παίξω και οι πορτιέριδες εκεί πέρα. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ένα θέμα, δημιουργήθηκε ένα τρομερό θέμα. Και τι έχουν τώρα αυτοί οι άνθρωποι μπροστά τους? Έχουν δύο. Ή να τα αποποιηθούν ή να τα παραλάβουν και ανάλογα να πράξουν ο καθένας κατά τη συνείδησή του. Το θέμα είναι ότι λίγο πρώτων εκλογών, γιατί όπως ξέρετε και η χώρα πηγαίνει προς εκλογές, αντί στην Εκκλησία να σταθεί συνολικότερα με άλλο τρόπο, δίδει στους ανθρώπους αυτού δια νόμου, όπου νόμο έκανε, τους εκθέτει και τους λέει, μου το ζητήσατε κιόλας. Έρχεται κάποιος επίσκοπος και λέει ότι εμείς ποτέ δεν τα ζητήσαμε. Γίνεται μια φασαρία μεγάλη και κάνει κάτι άλλο μετά, αγαπητέ μου. Τι κάνει? Αφού περάσουν 15-20 μέρες, 30 μέρες, λέει ότι αυξάνω 25% το μισθό των δημάρχων, 25% το μισθό των αντιδημάρχων, 25%, δηλαδή τι κάνει? Χρησιμοποιεί ως έμβολο τους αρχιερείς
και διεμβολίζει και από πίσω κρύβει τη μεγάλο νούμερο το δικό του. Αντιλαμβάνεστε. Εγώ έκανα έναν υπολογισμό. Όταν κάνω επιτροπές αναπηρίας, Κανέλο μου, έρχονται γυναίκες, άνδρες με καρκίνους, με μεταστάσεις στον εγκέφαλο, από εδώ, από εκεί, εξουθενωμένα σώματα, σε καροτσάκι. Τους δίνω με ένα ποσοστό 80%. Περίπου. Λέω στο χειρότερο, από τις χειρότερες μορφές. Ξέρεις ποιο είναι το επίδομα του ελληνικού κράτους σε αυτούς τους ανθρώπους? 330 ευρώ. Επίδομα ασθενείας για να επιζήσουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι μια πρόκληση για τους αδερφούς. Θα σας πω κάτι. Υπολόγισα πόσοι επίσκοποι θα πάρουν αυτή τη διαφορά των 250 των 2.500 ευρώ. Πόσο είναι το νούμερο. Το διέρεσα και βρήκα ότι εάν προστίθετο αντί να δοθούν τα χρήματα στους αρχιερείς μας, που οι περισσότεροι δεν τα θέλουν και δεν τα έχουν και ανάγκη. Λοιπόν, αντί να δοθούν τα χρήματα στους αρχιερείς, τα δίναμε στο 330 ευρώ των καρκινοπαθών γυναικών, να πάρουμε γυναίκες. Έτσι για να βοηθήσουμε κυρίως το γυναικείο είδος. Λοιπόν, τις αδερφές μας αυτές που έχουν αδερφή την Παναγία. Λοιπόν, αυτές, άμα τους δίνανε αυτό 200 και πήγαινε 500 ευρώ, που δεν είναι αξιοπρεπές και αυτό, αλλά κάτι είναι εν σχέση με το 330 ευρώ, ξέρετε πόσες γυναίκες θα παίρνανε το μήνα αυτή την προστάφηση? 1.700. Καταλαβαίνεις, Κανέλο μου? Άρα λοιπόν, κάτι στη χώρα δεν πηγαίνει πολύ καλά. Τα μυαλά μας άμα δεν πάνε πολύ καλά. Δεν νομοθετούν οι επίσκοποι. Προσέξτε, αυτό που σας λέω είναι πολύ σημαντικό. Αλλά για όνομα του Θεού. Και είναι και προσβλητικό, όπως το είπε και ο πολίτης αυτός. Θέλει να τους ξεφτυλίσει, μου λέει, ή τους δίνει κάτι και αναμένει κάτι από αυτούς. Εγώ πρέπει να ξέρει ο κάθε άνθρωπος ότι εμείς είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι. Πολύ λίγοι άνθρωποι στη χώρα θα παίρνουν ένα επίδομα ή θα παίρνουν ένα ποσό από την τράπεζα, ξέρετε, οικονομικά, και θα ψηφίζανε κάτι συγκεκριμένο. Δεν θεωρώ ότι οι άνθρωποι έχουν εξελιχθεί και πνευματικά κτλ. Να μην σου πω ότι πολλές φορές το παίρνουν και δεν ψηφίζουν κιόλας αυτό που το έδωσε. Γιατί αισθάνονται, σου λέει έτσι, είσαι και θα σε φτιάξω. Αλλά εάν ο σκοπός είναι αυτός, δεν νομίζω ότι μπορεί να πιστέψει κανείς, και θα έπρεπε να πιστεύει, ότι μπορεί να διαχειριστεί ένα σώμα Αγίων Αρχιερέων που έχουν παντρευτεί τις Άγιες Μητροπόλεις τους και θα μπορούσαν να απεμπολίσουν τα πνευματικά δικαιώματα για ελάχιστα, κατ' ουσίαν ελάχιστα χρήματα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ακριβώς, πώς ακριβώς σκέφτηκε ο κύριος Πρωθυπουργός, γιατί αυτόν εντολή είναι αυτό, και ενομοθέτησε αυτό το πράγμα. Ξέρω ότι ο λαός είναι εξοργισμένος από αυτό. Ξέρω ότι οι ιερείς είναι εξοργισμένοι, γιατί για φανταστείτε ένας παπάς να έχει 6 παιδιά και να μην έχει μια αύξηση. Αλλά και οι πολίτες οι ίδιοι δεν μπορείτε να φανταστείτε. Πήγα προχθές στο πρώτο κημητήριο στο μνημόσυνο της κόρης του κυρίου Σαμαρά, της Λένας, εκεί που εκοιμήθη πριν ένα χρόνο, και πήγα και εγώ, κάθισα σε μια γωνίτσα και κάθισα εκεί και έρχεται ένα παιδί εκεί πέρα και μου λέει: Πάτερ Ευάγγελε, εμείς είμαστε οι νεοκόροι εδώ του ναού. Και όταν έρχεται ο κόσμος, μας λέει: Παλιά σας δίναμε και ένα μπουρμπουάρ, τώρα δεν σας δίνουμε τίποτα γιατί πήρατε 5.000. Μα δεν τα πήρε τα 5.000 ο νεοκόρος. Καταλαβαίνετε, βλέπετε πόσο απλώθηκε αυτό το πράγμα. Και δημιουργήθηκε ένα θέμα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Εδώ πέρα, τώρα, επειδή δεν ξέρουν ότι υπάρχουν διαφορετικά πατριαρχία, οτιδήποτε βλέπουν στο διαδίκτυο, βλέπουν ιερέα, βλέπουν μητροπολίτη, βλέπουν και αλλουνού πατριαρχείου, να είναι ελληνής αρχιεπισκοπής, λένε πήρατε 5.000, χωρίς να ξέρουν τη διαφορά. Καλά και σε μένα που εγώ δεν έχω μισθό στον παπάς. Μου λένε έλα, το πήρασε με το χιλιαρικάκι. Για όνομα του Θεού. Αντιλαμβάνεστε τι μας έκανε. Δηλαδή μας εξευτύλισε. Αυτό που είπε ο άνθρωπος έχει δίκιο. Να πάμε λίγο έτσι παρακάτω. Να πω κάτι άλλο. Ότι οι ερωτήσεις τις οποίες κάνω δεν είναι δικές μου μόνο. Είναι μια συλλογή από ερωτήσεις πολλών ανθρώπων που τις επεξεργάζομαι πάρα πολύ καιρό. Θα πω κάτι. Ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλοί πιστοί και μη, αλλά εγώ μιλάω για αυτούς που είναι μέσα στην Εκκλησία, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια, και το προσδιορίζω κάπου στα 10 τελευταία χρόνια, δεν είναι τυχαίο αυτό που λέω, έχουν αντιδράσεις για διάφορα πράγματα τα οποία συμβαίνουν στην Εκκλησία. Εγώ δεν θα σταθώ στο θεολογικό
και στο δογματικό. Εγώ θα σταθώ σε κάτι άλλο. Θα σταθώ περισσότερο στη σχέση κράτους-εκκλησίας. Και όχι μόνο ενός κράτους, γενικά κρατών. Διότι βλέπουμε, με θλίψη το λέω αυτό το πράγμα, αυτή η ένωση της εκκλησίας να μην γίνεται. Διότι, ας πούμε, παρεμβαίνουν κάποιοι, όχι μόνο στο ελληνικό κράτος, αλλά από και άλλα κράτη τα οποία δεν είναι ορθόδοξα και λένε τι να κάνει ο καθένας. Και ήθελα να σας ρωτήσω, πιστεύετε ότι η σημερινή σχέση κράτους-εκκλησίας υπηρετεί την πνευματική αποστολή της εκκλησίας ή την περιορίζει? Καθόλου. Την περιορίζει. Πάντοτε την περιόριζε. Πάντοτε την περιόριζε. Από το 1821 που οι πατέρες μας σηκωθήκανε και κάνανε την Επανάσταση και κάνανε την πρώτη αυτή εθνοσυνέλευση, όπου δεν είχαν βρακή να φορέσουν και δεν είχαν καρέκλα να καθίσουν, και ο πρόεδρος καθόταν σε μια μυγδαλιά ψηλά για να τον βλέπουν οι άλλοι, αντιλαμβάνεστε σας λέω, και που στην πρώτη εθνοσυνέλευση συμμετείχανε και αρχιερείς, συμμετείχανε και ιερείς, συμμετείχαν και διάκοι, συμμετείχαν και καλογέροι, συμμετείχε όλος ο λαός. Όλος ο λαός. Άντρες βέβαια, αλλά όλος ο λαός συμμετείχε. Και αυτό λέω γιατί στις γυναίκες δόθηκε πιο αργά το δικαίωμα της ψήφου. Συμμετείχε όμως όλος ο λαός. Αντιπρόσωποι από παντού. Από όλους. Τώρα, αν δείτε, αυτή τη στιγμή στην Βουλή θεωρούν δικαίωμα να είναι δικηγόροι, γιατροί και υψηλό, καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχει εκπροσώπηση των εργατών ουσιαστική, δεν υπάρχει εκπροσώπηση των γεωργών ουσιαστική, είναι μόνο διανοούμενο σκεπτόμενο. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι αυτή η πρώτη συνέλευση απεφάσισε και είπε: εμάς η πίστη μας είναι η της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας. Το κράτος δεν έχει καμία δουλειά να ανακατευθεί στα δογματικά της Εκκλησίας. Το κράτος δεν έχει καμία δουλειά να ανακατευθεί στο πώς θα διοικηθεί η Εκκλησία με τη συνοδό της κτλ. Τρίτον, δεν θα ενούμαστε με το Οικουμενικό Πατριαρχείο μέχρι να απελευθερωθούμε για τον εξής λόγο. Να μην νομίζουν οι Τούρκοι ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο κατευθύνει την Επανάσταση, άρα να σκοτώνουν τους αρχιερείς τον ένα μετά τον άλλο, τους πατριάρχες, γιατί θα νομίζουν ότι επειδή μνημονεύουμε τον εκάστοτε πατριάρχη, όπως τον Γρηγόριο το Πέμπτο κτλ., όποιος πατριάρχης έτσι μετά θα λένε ότι είναι συμβιβασμένοι και τα καταλάβατε. Το καταλαβαίνεις παιδί και με αυτό. Πρέπει να καταλάβουν, η ιστορία έχει μεγάλη σημασία για όλο αυτό. Έτσι λοιπόν οι Έλληνες είπανε: είμαστε δογματικά ενωμένοι με ό,τι πιστεύει η Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης, αλλά διοικητικά άχρη καιρού δεν θα είμαστε. Και ερχόμαστε λοιπόν και όλα αυτά ο μακαριστός, ο Μέγας Έλληνας, ο Καποδίστριας, που ακόμα και την ταινία λυσάξανε να τον εφάνε. Το είδατε, διάφοροι άνθρωποι, έναν Έλληνα βγάλαμε αξιόλογο και τα λοιπά, και το σύστημα ούτε να τον ακούσει δεν ήθελε και τα λοιπά. Δόξα σε ο Θεός. Δεν είναι η ταινία, δεν απηχεί η ταινία όλο το βίο. Καταλαβαίνετε, είναι μια μικρή ταινία, πολύ καλή, αλλά δεν απηχεί το βίο αυτού του Αγίου κυβερνήτη που είχαμε. Λοιπόν, Θεός χωρέστε. Ο κυβερνήτης σεβάστηκε όλη την παράδοση της Εκκλησίας και είπε ότι για να έχουμε καλούς γιατρούς, να έχουμε καλούς πολιτικούς, καλούς δικηγόρους, πρέπει να εξυψώσουμε τον κλήρο, διότι ο κλήρος είναι αυτός που συγκροτεί τα χωριά, καταλάβατε, είναι η ενορία, μέσα στα όρια. Και ο κλήρος μας, επειδή 400 χρόνια υστερούσε, δεν είναι ικανός να αντιμετωπίσει αυτό το θέμα. Άρα θα φτιάξουμε σχολές, έφτιαξε σχολή στη Τίνο. Ξέρετε την Τίνο, μόλις είχε φανερωθεί η κυρία Θεοτόκος το 1823, νομίζω, φανερώθηκε η Παναγία κλπ. Και στην Τίνο υπήρχε το προσκύνημα όλου του ελληνισμού. Έφτιαξε σχολή στη Τίνο τους Παπάδες, έφτιαξε άλλο σχολή στην Πάρο κτλ. Και όλα αυτά τελειώσανε με τη δολοφονία του Καποδίστρια. Μόλις δολοφονείται ο Καποδίστριας, έρχονται οι Δυτικοί, αυτός ήταν το σχέδιό τους, και λέει: από πριν το πολεμούσαν, θα κάνουμε το εξής. Θα αφήσουμε τα δόγματα, αλλά τι θα κάνουμε? Σιγά σιγά θα τους πάρουμε τον τρόπο με τον οποίο ζούσαν επί τουρκοκρατίας και που ήταν ο κοινοβιακός τρόπος. Ξέρετε, κάνανε συνελεύσεις οι άνθρωποι τοπικά έξω από τις εκκλησίες, εκεί συζητάγανε τα προβλήματα που είχαν, εκεί ετοιμάζανε τους φόρους προς τους αγάδες, εκεί το ένα, εκεί το άλλο, εκεί κάνανε το θέμα των επαναστάσεων, εκεί. Έξω, δηλαδή η εκκλησία στο χωροστάσι απ' έξω γινόταν αυτό, άρα ήταν κοινοτικό, δηλαδή συμμετείχε όπως ήταν οι αρχαίες δημοκρατίες, δηλαδή όπως είχαμε και τη δημοκρατία στην αρχαία Αθήνα και τα λοιπά, οι γειτονιές μετά μαζευόντουσαν απάνω ή στην Απέλα κάτω στη Σπάρτη. Δηλαδή είχαν διασωθεί πράγματα κάτω από την τουρκοκρατία που όταν ήρθαν οι Βαβαροί εδώ,
Και όχι μόνο αυτό. Πρέπει να γνωρίζετε απανταχού στον κόσμο, οι Έλληνες, ότι η εφημερίδα της κυβερνήσεως επί Βαβαρών δεν εκδιδόταν στα ελληνικά, εκδιδόταν στα γερμανικά. Τι χώρα είναι αυτή στις οποίες οι νόμοι εκδίδονται στα γερμανικά? Ενώ στην αρχαία Ελλάδα πήγαινε εδώ στην Πνίκα και ήταν οι νόμοι γραμμένοι και έδινες την είχαν σε κάτι ξύλα και ήταν γύρω-γύρω. Ξέρεις, ήταν σαν τα βαρέλια και οι νόμοι ήταν γραμμένοι στο βαρέλια, γύρω-γύρω. Ο κάθε πολίτης για κάποιο θέμα που ήθελε πήγαινε, γύριζε. Οι νόμοι ήσαν 12 τέτοια, 12 ξύλα με τους νόμους. Γύριζε με το χέρι του γύρω-γύρω και πήγαινε και έβλεπε και διάβαζε τον νόμο καθαρό και απλό και έλεγε. Για την περίπτωσή μου ισχύει αυτό. Άρα βλέπετε ότι αυτοί τι κάνανε. Εδώ ούτε και τη γλώσσα τι γράφανε οι νόμοι δεν μπορούσε να καταλάβει κανείς. Διαιρέσανε. Και έχουμε, όπως έλεγε ο Φλαμιάτος μετά από αντιστασιακοί άνθρωποι, ο Φλαμιάτος, ο Παπουλάκος κτλ. Ακόμα και ο Κολοκοτρονέοι, όλοι, μην νομίζεις, όλοι οι Έλληνες ήταν εναντίον. Του λέγανε του βασιλιά, ήρθες βασιλιά μου εδώ πέρα και θα πας να φορέσεις στον Έλληνα που δεν φοράγε βρακή και δεν φοράγε φουστανέλα, θα πας να του φορέσεις το φράγκικο ρούχο. Μα δεν γίνεται το πράγμα, ρε βασιλιά μου. Σιγά σιγά ο κόσμος θα έχει μια εξέλιξη να έρθει, αλλά και μια εξέλιξη φυσιολογική. Όχι αυτό το χάλι. Και τότε τι κάνανε, αγαπητέ μου, στη σύνοδο? Βάλανε εκπρόσωπο του βασιλιά. Δηλαδή η σύνοδος, μια σύνοδος που γινόταν, εάν ο εκπρόσωπος του βασιλιά δεν υπέγραφε τις αποφάσεις της συνόδου, οι οποίες ας πούμε είναι από το Άγιο Πνεύμα, εάν δεν τις υπέγραφε ο βασιλιάς δεν ισχύανε. Αυτό λέγεται, δεν μπορώ να καταλάβετε, δηλαδή, λέγεται η εξουσία επάνω στην Εκκλησία. Η ελευθερία δεν υπήρξε. Μετά πήραν τα μοναστήρια, πήραν τις περιουσίες, πήραν εκείνο, πήραν το άλλο κτλ. Και σιγά σιγά μετά γίνεται μια προσπάθεια, σιγά σιγά και μετά γίνεται κάτι φοβερό. Τι γινόταν? Ο κάθε υπουργός και ο κάθε βουλευτής πήγαινε στους αρχιερείς και τους έδινε λεφτά που λέγεται συμμονία και γίνανε τα περίφημα συμμονιακά. Μπορείτε κάλλιστα να τα διαβάσετε στην ιστορία τι έγινε το 1880. Έγινε μια επανάσταση μέσα στην Αθήνα για τα λεγόμενα συμμονιακά. Δηλαδή τι έγινε? Όταν έδινες λεφτά, χειροτονιούταν ο δικός σου ο ανιψιός, γινόταν παπάς. Ή γινόταν δεσπότης, ή έγιναν επίσκοποι με χρήματα. Και τότε έγινε μια μεγάλη φασαρία, έγιναν μάχες, ταραχές. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν ήρθε η ισορροπία σιγά. Το κράτος πάντοτε φοβάται την Εκκλησία. Ποιο? Την υγιόσκεπτομένη και ελευθέρα Εκκλησία. Τη φοβάται. Γιατί? Διότι σου λέει, μπορεί να καλλιεργηθούν ιδέες, τις οποίες εγώ δεν θέλω να έχουν οι άνθρωποι. Δεν είναι δημοκρατία αληθινή, είναι κατ' επίφαση δημοκρατίας. Το αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Ειδικά με την παγκοσμιοποίηση υπάρχει μια γενική σκεπτικό που του λέει θα σας ελέγχουν όλους. Και μόνο με τις παρακολουθήσεις που γνωρίζετε ένα άλλο πρόβλημα στη χώρα, με τις συνεχείς παρακολουθήσεις, γιατί με παρακολουθεί? Εντάξει, παρακολουθεί ας πούμε εμένα το Παπαγγέλη, γιατί με παρακολουθούν? Γιατί με παρακολουθούν? Με παρακολουθούν, το ξέρω πολύ καλά το κινητό μου. Με παρακολουθούν. Και γίνονται και καραμπόλες, καταλάβατε και τα λοιπά. Και ένας που παρακολουθιέται και ένας άλλος που παρακολουθιέται, κάποια μέρα χτυπάει το τηλέφωνο του ενός του άλλου και μου λέει: Πάτερ, σε ξέρω. Δεν με ξέρει. Σε ξέρω, δεν με ξέρει. Μα τι γίνεται, Πάτερ, γιατί με πήρε τηλέφωνο? Δεν σε πήρα από τηλέφωνο, εσύ με πήρε τηλέφωνο. Μα δεν με πήρε, δεν σε πήρα. Και αποδεικνύεται, καταλαβαίνετε τι ακριβώς από κάτω υπάρχει. Πατάνε ένα κουμπί και γίνεται όλο αυτό. Όταν αυτό λοιπόν στη χώρα υπάρχει, θα σου αφήσει μέσα ελευθέρα την υπόθεση των εκκλησιαστικών πραγμάτων, ώστε εσύ να είσαι ίσως πιο δημοκρατικός από την πολιτεία? Για φανταστείτε αυτό. Γι' αυτό και καταργήθηκε το δικαίωμα που να εκλέγουν ο λαός, να εκλέγει τους ιερείς, τους αρχιερείς. Καταργήθηκε αυτό. Δεν υπήρχε. Ένα κατάλληλο που είχε μείνει στην Κύπρο και αυτό με την υπόθεση του τυχικού κατελήθηκε αυτό. Εγώ δεν είμαι το να ψηφίζει όλος ο κόσμος για επισκόπους, γιατί δεν είμαστε, καταλαβαίνετε, δεν πιστεύω, δηλαδή εννοώ με τους καταλόγους εκλογικούς. Ναι. Αλλά εσύ που έχεις μια ευλάβεια και που κάνεις τόση προσπάθεια, η παπαδιά μου εμένα που έχει ξεσκατώσει τόσα παιδιά άρρωστα στην κυβωτό του κόσμου, άλλος κόσμος που μαγειρεύει στα μαγειρία της Εκκλησίας, γυναίκες που πάνε στις κατασκηνώσεις, παπαδιές όλες, οι παπάδες, οι καλογέροι, οι μοναχοί, επίτροποι, δικηγόροι οι οποίοι έχουν προσφέρει προσφορά τσάμπα. Δεν θα μπορούσε να γίνει ένα εκλεκτορικό σώμα και αυτό το εκλεκτορικό σώμα να βγάζει τρεις ανθρώπους, να τους προσφέρει στους αρχιερείς και οι αρχιερείς σας εκλέγαν όποιο θέλανε? Ναι, αλλά τότε, αντιλαμβάνεστε, θα είχαν τη σφραγίδα του λαού και όταν ένας εκλέγεται από το λαό,
έχει πιο μεγαλύτερη ελευθερία να μιλάει από το να εκλέγεται από ένα μικρό νούμερο ανθρώπων, οι οποίοι πολλές φορές σιωπήσανε όταν έπρεπε. Μήπως δεν σιωπήσανε όταν ήρθε εδώ ο Γερμανός και πήγε στο Χρήσανθο και υποχρέωσε το Χρήσανθο να ορκίσει την κυβέρνηση Τσολάκουγλου και είπε ο Χρήσανθος, εγώ τέτοιο πράγμα στην πατρίδα μου δεν το κάνω, εγώ δεν ορκίζω κυβέρνηση κατακτητών. Βγάλανε το Χρήσανθο, βάλανε άλλο και ο άλλος όρκησε. Πώς το βλέπεις αυτό? Είναι ένα ανακάτεμα και ένα έτσι. Αυτό δεν αλλάζει. Συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Και μερικοί λένε καλά περνάμε, μια χαρά περνάμε. Μα δεν περνάτε μια χαρά. Διότι ο λαός πικραίνεται και πονάει. Βέβαια ο λαός δεν τον παρηγορεί το σύστημα, τον παρηγορεί ο Χριστός ο ίδιος. Και πάρα πολλοί άνθρωποι που ενώ είναι επιθετικοί κατά αυτών των πραγμάτων όλων, βρίσκουν κάποια στιγμή την πίστη τους, το γνωρίζεις αυτό και στην Αυστραλία. Ένας μοναχός από το Αγιονόρος να έρθει στην Αυστραλία και να περπατήσει μέσα στον δρόμο, εκατοντάδες Ελληνόπουλα θα τον πλησιάσουν, να τον ρωτήσουν, πάτερ πώς είναι εκεί. Ούτε και εκεί τέλεια είναι, αλλά σου λέει, να ρε παιδί μου, ένας μοναχός τα άφησε όλα για τον Χριστό. Ο άνθρωπος συγκινείται όταν κάποιος τα αφήνει όλα για τον Χριστό. Φυσικά, όπως λέει και όσο ανεβαίνει κάποιος είναι πιο δύσκολα. Για φανταστείτε τον κόπο που έχουν οι αρχιερείς να διοικήσουν, να ισοφαρίζουν τα πράγματα, να έχουν 70-80 παπάδες με τις οικογένειές τους, να κάνουν υπακοή, να έχουν διοικητικά θέματα, το κράτος να τους ενοχλεί, να τους υποχρεώνει να αποδεχτούν το γάμο των ομοφυλοφίλων. Αντιλαμβάνεστε, με το ζόρι σώνει και καλά, και τους ζήτησε σιωπή, μην μιλάτε. Μιλήσανε την παραμονή της Κυριακής Ορθοδοξίας και είπανε ότι δεν σας θέλουμε να κάνουμε την εορτή της Κυριακής Ορθοδοξίας λόγω του θέματος του ψηφισμένου νόμου. Και την άλλη μέρα το πρωί που ήταν 25η Μαρτίου κάνανε τις δοξολογίες. Καλά, την προηγούμενη ημέρα μεταξύ της προηγουμένης μέρας και έγινε μια Κυριακή νύχτα και την άλλη μέρα τη Δευτέρα το πρωί που ήταν ο Ευαγγελισμός, τι άλλαξε από εκείνη την ημέρα και τους έχετε δίπλα σας και αυτά. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όντως το κράτος θέλει να επεμβαίνει σε όλα τις εκκλησίες. Υπάρχει ένα γράμμα ενός μασόνου ανθρώπου, ο οποίος ήταν υπουργός του Βενιζέλου, ο οποίος γράφει στο Βενιζέλο, το έχω διαβάσει αυτό το γράμμα και μου αρέσει πάρα πολύ, το οποίο λέει, κύριε Πρωθυπουργέ, σας συστήνω, λέει, να κάνουμε το εξής. Η Εκκλησία να αλλάξει, λόγω χάρη, να γίνει μικρότερες οι ακολουθίες, να ελαττωθούν οι νηστείες, να χαθούν οι γιορτές. Άμα δείτε σιγά σιγά ότι εκεί το πάμε. Επίσης οι γιορτές να χάσουν το νόημά τους και να μείνει ένα πράγμα σαν πώς είναι ας πούμε το αυγό από μέσα, να μην έχει τίποτα και να είναι μόνο το τσόφλι. Να είναι κάτι το εξωτερικό κτλ. Επίσης να αλλάξει το ημερολόγιο την εποχή εκείνη. Επίσης να κοπούν αυτές οι σχέσεις με τα μαλλιά, με τα γένια των παπάδων κτλ. Και να μοιάσουμε περισσότερο με το δυτικό κλήρο. Και άλλες υποδείξεις πάρα πολλές, οι οποίες σιγά σιγά έχουν εμφανιστεί και έρχονται, και επίσης η Εκκλησία να πληρώνεται, οι μισθοί των ιερών να πληρώνονται από εμάς και όχι από το λαό όπως πληρωνόταν την εποχή εκείνη, και αυτά όλα κατάλαβες, για να τους έχουμε υπό τον έλεγχό μας και να είναι μια Εκκλησία άνευρη, χωρίς νεύρα. Καταλάβατε τι τα νεύρα εννοώ, δηλαδή άνευρη. Αυτό είναι και αυτό που λέει ο Ισαΐας εδώ πέρα, λέει. Έχω χορτάσει, λέει, μου κάνετε τελετές, μου κάνετε τα μοσχάρια, μου φαίνεται μοσχάρια, μου φαίνεται τραγιά, ερχόσαστε κατά χιλιάδες, φέρνουμε ένα λείψανο και ερχόσαστε και το προσκυνάτε, έχει δίπλα και ένα κουτί και ρίχνετε και λέει ο Θεός, σας βαρέθηκα τα Σάββατα, τις νουνεμίες, τις γιορτές σας, ανάθεμα τις γιορτές σας. Τι να τις κάνω τις γιορτές σας, ρε, αφού δεν με αγαπάτε ούτε αυτοί που είναι οι πρώτοι, ούτε αυτοί που είναι οι τελευταίοι. Δεν πονάτε για τον Θεό, δεν πονάτε για τις εντολές του Θεού. Αυτά είναι. Εγώ νομίζω ότι τα ζείτε όλοι και τα ξέρουν. Γίνονται προσπάθειες, σας ξαναείπα, πάλι σας το ξαναλέω, ότι θέλω να ξαναπώ πάλι, γιατί είμαι σε ξένη κατ' ουσίαν μπαίνω εκεί, αλλά αυτά που λέω είναι η αλήθεια. Και ο Αρχιεπίσκοπος προσπαθεί, να ξέρετε, όλο αυτό οτιδήποτε είναι να το διορθώσει το ταχύτερο όσο μπορεί και να κάνει, να βοηθήσει και τους αδελφούς και όλους, αλλά τα προβλήματα τα οποία και παραλάμβανε και έχει να επιλύσει είναι πολύ μεγάλα, να ξέρετε. Δεν διορθώνονται όλα απότομα. Σιγά σιγά. Και με τον τρόπο και με την ασκητικότητα και τα λοιπά, νομίζω ότι μπορεί να κάτι κάνει. Και σε εσάς και παντού. Κοιτάξτε, πάμε στην Εκκλησία και αυτοί που καταλαβαίνουν την κοινή ελληνική
θα λέγαμε. Στα αγγλικά εδώ πέρα στην Αυστραλία τα λέμε και στα αγγλικά. Το Ναι, Ευαγγέλιο το λέμε και στα ελληνικά και στα αγγλικά για να το καταλάβουν όλοι που μπαίνουν μέσα. μάλιστα. Ακούμε πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για τον κόσμο, για την ηθική που πρέπει να έχει κάποιος άνθρωπος και το πώς να ζει. Και εγώ σας λέω, τα ακούμε όλα αυτά και όταν βγαίνουμε από την εκκλησία, τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε σε μια κοινωνία που όλο αλλάζει. Και σας το λέω αυτό διότι υπάρχει μια έννοια ότι πρέπει να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Το ακούω από διάφορους life coaches. Δηλαδή κάποιους δηλαδή που σου λέει αγάπη είναι ο Θεός και οτιδήποτε. Αλλά ο Θεός είναι και δικαιοσύνη και αλήθεια. Πώς ένας χριστιανός θα πρέπει να ζει μέσα σε μια κοινωνία όπως αυτή και στο κάτω-κάτω όταν έρθει η ώρα που πρέπει να δράσει κάποιος, τι πρέπει να κάνει? Γιατί και εγώ σας αγαπώ όλους, αλλά δεν έχω καμία επαφή με τον κόσμο. Ναι, λοιπόν, είπες μία λέξη η οποία με ενόχλησε. Νομίζω είπες τη λέξη ηθική ή επειδή είμαστε μακριά δεν μπορούσα να την καταλάβω. Είπες τη λέξη ηθική, κάτι τέτοιο. Μου είπες τη λέξη, για θυμίσου το λίγο, μου είπες τη λέξη ηθική και αυτά που μαθαίνουμε μέσα στην εκκλησία, αυτά που λέει μέσα στην εκκλησία είναι και κάτι ηθική, κάτι τέτοιο κατάλαβα. Λοιπόν, ακούστε. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία δεν υπάρχει το θέμα της ηθικής με αυτή την έννοια την οποία ζητούν οι άνθρωποι. Δηλαδή, ας πούμε, με το ότι θα σας είμαι λίγο ομός, να ξέρετε, ας πούμε, με το ότι ας πούμε, ένας άνθρωπος ας πούμε, τα γεννητικά του μόρια δεν τα βάζει κάπου αλλού κτλ. Δεν απασχολεί την Εκκλησία αυτό το θέμα. Την Εκκλησία την ενδιαφέρει το ήθος των Ορθοδόξων Χριστιανών. Μα θα μου πεις, πάτε, τι είναι η ηθική? Και το ήθος, η ηθική είναι ένα σύνολο κανόνων το οποίο δυστυχώς έχει 365 μη όσο είχαν και οι Εβραίοι. Περισσότερα είναι τα μη από τα θετικά. Θυμάστε στην επί του όρους ομιλία υπάρχει μια τρομερή διαφορά. Όλος ο αρχαίος κόσμος έλεγε μην κάνεις τον άλλον αυτό που δεν θες να σου κάνει. Στην επί του όρους ομιλία ο Χριστός κάνει το νέο ήθος και τι λέει? Κάνε στον άλλον αυτό που θέλεις να σου κάνει. Από το μη και το αρνητικό, αυτό το μη, να το ξέρετε, όλοι και οι αρχαίοι Έλληνες και τα λοιπά αυτό θεωρούσαν ως χρυσό κανόνα. Ποιο δηλαδή? Το να μην κάνεις τον άλλον αυτό που δεν θες να σου κάνουν. Ενώ ο Χριστός άλλαξε αυτό τον κανόνα. Ο χρυσούς κανόνας είναι κάνε στον άλλον αυτό που θες να σου κάνουν. Αυτό είναι το βασικό κριτήριο. Άρα μέσα στην Εκκλησία δημιουργείται ένα καινούριο ήθος. Το ήθος αυτό, ας πούμε, εσύ θέλεις να δέχεστε ότι τη λέμε στην κοινή ελληνική. Η κοινή ελληνική τώρα για πολλούς από εσάς που είσαστε δεύτερη, τρίτη γενιά, τέταρτη, μπορεί να είναι δύσκολη να την αντιμετωπίσετε, να την καταλάβετε. Θεωρώ όμως ότι όπως μαθαίνετε τα αγγλικά, οι γαλλικά, οι γερμανικά δεν είναι άσχημο και μέσα σε σπίτια που κουβεντιάζουν δηλαδή, τα αρχαία ελληνικά ή τα ελληνικά με τη μορφή. Και επίσης υπάρχουν και πάρα πολλοί διάλεκτοι σε εσάς. Έρχονται Κύπροι που μιλάνε σχεδόν πολλά αρχαία ελληνικά. Έρχονται οι Κρητικοί που μιλάνε, εννοώ η γενιά σας του 60, καταλάβατε, οι γονείς σας κλπ. Κάτι μένει. Αλλά και η Αγγλική, η σωστή Αγγλική, και όταν πήγα στην Αγγλία και άκουσα glory to thee, λέω τι ωραίο. Πω, glory to thee. Καταλάβατε. Δηλαδή, ας πούμε, σαν να είναι μια αρχαία Αγγλική, ας πούμε, σαν και αυτή την Αγγλική που έγραψε τις τραγωδίες και τις κομμωδίες, τις τραγωδίες που έγραψε ο Σέξπιρ. Αντιλαμβάνεστε, δηλαδή, χρειάζεται μια ιεροπρέπεια στη γλώσσα. Δεν είναι κακό ότι δεν καταλαβαίνουμε τα πράγματα όλα. Δεν πειράζει. Η Εκκλησία δεν έχει υποχρέωση να μεταφράζει τα κείμενά. Η Εκκλησία έχει υποχρέωση να ερμηνεύει τα κείμενα. Δηλαδή, γιατί? Διότι είπε ο Κύριος. Μα τι ωραίο που είναι αυτό. Και λέει ο Κύριος. Είπε ο Κύριος. Ακόμα και αυτό το τάδε έφη Ζαρατούστρα που το έχετε ακούσει από τον Νίτσε και αυτό. Λοιπόν, αυτό τάδε έφη Ζαρατούστρα. Πώς θα το χαλάσεις τώρα? Αυτά είπε ο Ζαρατούστρα. Ακούστε τη λέξη τάδε έφη Ζαρατούστρα και αυτά είπε ο Ζαρατούστρα. Το νόημα θα μου πεις το καταλαβαίνω, ναι, αλλά η δύναμη των λέξεων. Και επίσης, όποια λέξη είπε ο Χριστός και είναι καταγραμμένη στο Ευαγγέλιο, από μόνη της έχει αγιαστική χάρη και δύναμη. Το αντιλαμβάνεστε ότι η μετάφραση ποτέ δεν έχει τη χάρη του βιβλίου, του πρωτοτύπου του Ευαγγελίου. Γι' αυτό όταν μου δίνεις τη μετάφραση, τη βίβλο σε μετάφραση, εγώ την κρατάω, την αγκαλιάζω κτλ. Αλλά δεν τη φυλάω, γιατί είναι σε μετάφραση. Και άρα, επειδή δεν είναι αγιοπνευματική η μετάφραση, διότι δεν μαζεύτηκε μία σύνοδος ολόκληρη να κάνει τη μετάφραση όπως έγινε η μετάφραση στην Εβδομήκοντα, καταλαβαίνετε, αυτό δεν μπορώ να το αποτεχτώ.
και είμαι υποχρεωμένος να κρατάω και την αρχαία γραφή και να γίνεται και η μετάφραση και να γίνεται και στα αγγλικά, αλλά ο ιερεύς κυρίως έχει μία και μοναδική εργασία, να ερμηνεύσει και τα κείμενα και το Άγιο Ευαγγέλιο. Αν δεν κατηχηθούμε σωστά μέσα στην Εκκλησία, δεν θα αποκτήσουμε το ήθος που απαιτεί στην Εκκλησία. Άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει η κατήχηση, αλλά η κατήχηση δεν είναι εξακοής η πίστη, έτσι. Η πίστη είναι εξακοής, το λέει. Δεν είναι μόνο όμως η ακοή. Σου δίνει και το θυμίαμα να σου ευωδιάσει τη μητούλα. Σου δίνει και την ψαλμοδία την ωραία να σου ντύσει με ωραία ψαλμοδία τα αυτιά σου. Σου δείχνει και την ωραιότητα των αμφίων, των ιερέων, να είναι ωραία και σεβαστικά, όχι να είναι η Άδα και τα Γιάννενα. Λοιπόν, όλα αυτά και η ένωση του λαού και το σύνολο του λαού. Σιγά ο ποιμένας που έχει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος θα πάρει ένα παιδί που είναι 5 χρονών και θα το πάει 15. Και αν το παιδί ζήσει κοντά σε έναν Άγιο Ιερέα και σε έναν Άγιο Παπά, ο οποίος ας μην είναι Άγιος με την έννοια να κάνει θαύματα, αλλά να τελεί καθηκόντως αυτά τα οποία οφείλει μέσα στο ορθόδοξό του ήθος να τελεί, χωρίς να το καταλαβαίνετε, όλη η κοινότητα αγιάζεται και προχωράει. Φυσικά να είναι ενωμένο με τον επίσκοπό του, τον οποίο να μνημονεύει και να τιμά και να αγαπά και να σέβεται, αλλά εν ελευθερία. Όταν χρειαστεί να πάει στον επίσκοπο να χτυπήσει την πόρτα και να πει συγγνώμη, αυτό σαν θέμα νομίζω ότι δεν βγαίνει. Και νομίζω ότι πρέπει να το δείτε να το κάνουμε πίσω. Δηλαδή θα πρέπει, καταλάβατε, δεν είναι ένα διοικητικό σύστημα που λέει αυτό θα κάνεις, εκείνο θα κάνεις, εκείνο. Είναι μια ενότητα στην Εκκλησία. Το ξέρω ότι έχει ξεχωριστεί. Είμαστε χωρισμένοι. Είναι ο επίσκοπος, οι ιερείς, εντολοδόχοι και ο λαός πρέπει να υπακούει. Δεν ήταν έτσι η Παλαιά Εκκλησία. Και αυτό, εάν δεν το αποκτήσουμε πάλι, τότε, αν δεν πάρεις αυτό το ήθος που είπαμε, που έχει την ηθική, θα βγεις στον δρόμο και στον δρόμο θα συναντήσεις το ανάποδο της Εκκλησίας. Τι λέει, ας πούμε, όταν σου ζητήσουν, λέει το εσώρουχο, δώσ' τους και το ημάτιο, λέει ο Χριστός. Με συγχωρείς, αυτή την εντολή που είναι στην επί του όρους ομιλία ή τα υπόλοιπα που λένε εδώ ότι αυτά που κάνετε, η δικαιοσύνη σας δεν είναι δικαιοσύνη, δεν βοηθάτε τη χείρα, δεν βοηθάτε τον ορφανό, δεν βοηθάτε αυτά που λέει ο Ισαΐας κλπ. Εάν εσύ αρχίσεις και τα εφαρμόσεις αυτά, τότε θα δεις ότι κανείς από τους διπλανούς δεν το εφαρμόζει. Και τότε θα βρεθεί σε μια μεγάλη δυσκολία και θα πεις δύο έχω πράγματα. Ή να πάω σε μια ερημιά και να τα ζήσω με άλλους 15, εξού και η αναχώρηση των μοναχών. Οι μοναχοί που αναχωρούν από τον κόσμο και γίνονται μοναχοί λένε το εξής στους ανθρώπους. Κοιτάξτε, εμείς δεν είμαστε καλύτεροι από εσάς, αλλά δεν μπορούμε να αντέξουμε ότι ο κόσμος δεν πάει κατά το Χριστό. Θέλουμε λοιπόν να βγούμε από εδώ, να πάμε κάπου να ζήσουμε όπως θα θέλει ο Χριστός. Και είναι τόσο ειρηνικοί και γαλήνοι, τόσο το ήθος τους μετά των μοναχών είναι φως, ώστε όταν τους πλησιάσουν πάρα πολλοί λαϊκοί άνθρωποι και βαπτισμένοι άνθρωποι και ευλογημένοι άνθρωποι και σιγά αμαρτωλοί άνθρωποι μπορούν να είναι, τα παίρνουν από την ταπείνωση και από το φως αυτών των μοναχών. Άρα, βγαίνοντας από την Εκκλησία εμείς, ο κάθε ένας θα χρησιμοποιήσει το ήθος όπου πάει ανάλογα με το τι έχει απέναντί του. Δεν είναι γενικός ο κανόνας. Τι λέει, αγαπήσεις τον πλησίο σου ως εαυτόν. Αυτές οι αγαπολογίτσες και αγαπάμε τους άλλους και τα δίνουμε όλους και τους παραχωρούμε, δεν λέει αυτό. Τι λέει, θα αγαπήσεις και τον εαυτό σου και θα αγαπήσεις και ίσα και τους άλλους. Εμείς νομίζουμε πολλές φορές ότι μας ζητάει ο Θεός να αγαπήσουμε τους άλλους παραπάνω από τον εαυτό μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ψυχιατρικό, ψυχολογικό, ενοχικό, φροηδικό, ψάξτε το. Τι είναι. Δεν λέει αυτά ο Χριστός. Ο Χριστός λέει αγαπήσεις τον πλησίο σου ως εαυτόν. Άρα θα αγαπήσεις την οικογένειά σου, τα παιδιά σου, τους γειτόνους σου, τους αδερφούς, το κράτος σου, καταλάβατε έτσι. Όπως αγαπάς και τον εαυτό σου. Δηλαδή, τι θα κάνεις. Ό,τι θέλεις να σου κάνουνε, κάνε το κι εσύ. Αυτό είναι. Νάτος ο νόμος. Τελείωσε. Αυτός ο νόμος δεν θα μας φέρει σε σύγκρουση με κανέναν άλλον άνθρωπο στον κόσμο. Εννοείται λογικά σκεπτόμενο. Μπορεί να μας φέρει σε σύγκρουση με αυτόν ο οποίος είναι άδικος, με αυτόν ο οποίος είναι κλέφτης. Καταλάβατε τι εννοώ. Αλλά σε λογικά σκεπτόμενο
δεν θα μας φέρει σε καμία σύγκρουση με κανέναν άλλον άνθρωπο. Θα είμαστε με αυτόν τον κανόνα, θα είμαστε αγαπητοί και κάθε φορά θα μας διδάσκει αυτό από μέσα μας, καλλιεργούμενοι, τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε στον κάθε άνθρωπο. Ένας άνθρωπος, αγαπητέ μου, κάνει ένα κακό. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να θέλει μια σφαλιάρα. Δεν είναι κακό να του ρίξω μια σφαλιάρα, αρκεί τον αγαπάω και κρίνω ότι αυτή τη στιγμή αυτός πρέπει να μπει σε ένα όριο, αλλιώς θα καταστρέψει την κοινότητα. Αυτή τη στιγμή, εγώ μου λέει αγαπήσεις τον πλησίο σου ή αυτόν. Μάλιστα. Ναι, αλλά έρχεται ο εχθρός μου, ξέρετε ποιος, ο κοινός του ελληνισμού που μας ταλαιπωρεί και πάντα μας διασέρνει και μας έκανε το κυπριακό και μας έκανε και μας το άλλο κτλ. Δεν μου είπε ο Κύριος να τον αγαπήσεις και να αφήσεις να καταστρέψει τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου, την πατρίδα σου κτλ. Ή να δώσεις ένα νησάκι για να μείνεις εσύ ήσυχος και να μην ενοχλείσαι. Όχι. Τη στίδε ρήμαση και πυθόμενη. Εμείς είμαστε εδώ πέρα αυτό. Έχουμε πιστεί και ενδιαφερόμαστε να τηρήσουμε τα ρήματα των πατέρων μας. Γιατί να το δώσω, Κύριε? Προστατεύω την πατρίδα μου, τη γυναίκα μου. Δεν θέλω κάτι, αμήνομαι όμως. Αμήνομαι εναντίον όλων αυτών που με σπρώχνουν. Αυτό που ζητάνε, θα σας πω κάτι τώρα, αγαπητέ μου, για το ήθος που λες για την εξομολόγηση κτλ. Ήρθε ένα κοριτσάκι προχθές και εξομολογήθηκε. Επίπεδου. Πολύ μορφωμένο, σε μεγάλη πανεπιστημιακή σχολή που ασχολείται. Να, δεν θέλω να το κάνω έτσι πιο κοντινό για να μην καταλάβουν αυτοί που ακούσουν ποιο είναι και μου δημιουργήσουν πρόβλημα στο παιδί. Το παιδί εξομολογήθηκε και μου είπε: Πάτερ Ευάγγελε, εγώ προσπαθώ να είμαι έτσι συνετή με τους συμμαθητές μου κτλ. Μου λένε οι συμμαθητές μου ότι, ας πούμε, ποια είναι η γνώμη σου για τις εκτρώσεις? Απάντηση. Ας κάνει καθένας ό,τι θέλει. Προσέξτε. Δεν μπορεί να πει έχω αρνητική γνώμη. Αναγκάζει, άρα πού είναι η δημοκρατία, αλλά και πού είναι η Εκκλησία ως σύνολο να υποστηρίξει το μέλος της αυτό, το οποίο θα υποστεί αυτό που θα σας πω μετά τι υπέστη. Μετά, ποια είναι η γνώμη σας για την ομοφιλοφιλία? Λέει το κορίτσι. Να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Και τι της λένε? Όχι, της λέει. Θα μας πεις εάν το υπερασπίζεσαι σαν δικαίωμα. Λέει η κοπέλα. Συγγνώμη, γιατί να ζητάτε από εμένα τη γνώμη μου για κάποιο πράγμα που εγώ δεν δημιουργώ κανένα πρόβλημα και που θέλω να την έχω μυστική και δεν θέλω να την εκφράσω? Εάν δεν το υποστηρίξεις, θα υποστείς το κοινωνικό σου θάνατο μέσα στο πανεπιστήμιο. Τη λέξη, προσέξτε. Αυτά που σας λέω είναι αλήθεια εγώ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτή η κοινωνία είναι η κοινωνία ελευθερίας. Φυσικά είμαστε βάση του Χριστού, σεβόμαστε τους πάντες, τιμούμε τους πάντες, δεν θα κρίνω κανένα κτλ. Αλλά θα μου απαγορεύσεις εσύ να έχω εγώ το κόρπους μου, το Ευαγγέλιό μου, να πιστεύω στον Χριστό και να έχω την προσωπική μου άποψη? Γιατί να μην έχω την άποψη? Δεν σας πολεμώ, τόσο με έχετε φοβήσει που δεν τολμάω να σας πω τη γνώμη μου και εσείς παρόλο που τολμάω τη γνώμη μου βάζετε το μαχαίρι στο μυαλό μου και μου λέτε θα την πεις να είναι σύμφωνα με τη δικιά μας, αλλιώς θα εξαφανιστείς. Αυτά ζούμε εμείς εδώ. Και η Εκκλησία ούτε τα έχει καταλάβει, ενώ καταλαβαίνετε πια αυτά, ούτε μας υποστηρίζει, ούτε βοηθάει, και όταν πάει να συνομιλήσει με τον εκάστοτε πρωθυπουργό, της δίνει το πενταχιλιαρικάκι και όλα καλά και ωραία. Ναι, μα εδώ πέρα βράζει ο τόπος. Βράζουν τα πράγματα. Και γι' αυτό είναι αυτό που είπατε. Μετά που θα βγούμε από την Εκκλησία, που στην πραγματικότητα μπορεί να είναι μια ωραία φαντασιακή κατάσταση για εμάς, εμείς θα βγούμε στην πραγματικότητα της ζωής. Και η πραγματικότητα της ζωής, όπως ξέρετε, έχει κλέφτες κράτους, λοποδίτες κράτους. Έχει να πας σε ράντσο στο νοσοκομείο, τη μαμά σου, να είναι 85 χρονών, να έχει προσφέρει και να έχει γεννήσει 6 παιδιά, να έχει κάνει 6 παιδιά φαντάρους και να τα έχει δώσει να έχουν αγωνιστεί, 2 παιδιά να έχουν πεθάνει στην Κύπρο, και μετά εσύ να πας και να σε έχουν σε ένα ράντσο και να πεθαίνει στο ράντσο και να μην σου έχουν βάλει ούτε ένα παραβάν. Δεν έχεις δικαίωμα. Και τα ζώα ακόμα όταν θέλουν να πεθάνουν πάνε και κρύβονται σε μια γωνία και κάθονται και πεθαίνουν. Θα πρέπει να πεθάνεις με τα φώτα αναμένα. Περνάει όλος ο κόσμος που επισκέπτει τους συγγενείς τους σε ένα ράντσο, σε ένα διάδρομο ενός νοσοκομείου της χώρας. Και ας πω και κάτι άλλο. Όποιος θέλει ας έρθει τώρα. Ας πάει στο Γενικό Κρατικό της Αθήνας. Είναι τόσος ο κόσμος, 1000 άνθρωποι σε μια μέρα πάνε. Οι άνθρωποι γιατροί
Αλλά και το κράτος τι σου κάνει. Δεν έχει ετοιμαστεί για αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω πού τα δώσαν τα λεφτά. Λοιπόν, και ο κάθε άνθρωπος του βάζουν ένα νερό και τον κρεμάνε το νερό με ένα καρφί. Υπάρχουν αυτά. Με ένα καρφί από τα δέντρα, από τα πεύκα. Στα πεύκα. Ένα καρφί και κάθεται με το νερό και περιμένει πότε θα δει σειρά με το νούμερο να μπει μέσα. Αυτό πιστεύετε ότι η Εκκλησία δεν έχει δικαίωμα ή δεν επιτρέπεται να ανακατευτεί σε αυτές τις υποθέσεις? Αυτοί που τα πιστεύουν αυτά, ακριβώς είναι αυτοί για τους οποίους τους έδωσε το πενταχιατρικάκι να μην μιλάνε. Όχι! Για όνομα του Θεού. Διότι εγώ έχω ιδιωτική ασφάλεια, αγαπητέ μου. Και όταν θα πάω στο νοσοκομείο, εγώ δεν θα πάω ποτέ. Όταν αρρώστησα με COVID, πήγα στο νοσοκομείο και μπήκα μέσα, γιατί ξέρω ότι όλα αυτά έχουν σχέση μεταξύ τους. Και τούτος ο Ισαΐας και η ευχή το Ευαγγέλιο, όλα αυτά δένουν μεταξύ τους. Όλα τα ίδια. Όταν μπήκα λοιπόν στο νοσοκομείο, ήταν το μεγάλο χιόνι που είχε πέσει, θυμάστε, που αποκλείστηκε η Ελλάδα όλη από το χιόνι. Εγώ τότε αρρώστησα με COVID και με πήγανε στο Σωτηρία. Πήγα στο Σωτηρία και μπήκα σε ένα μεγάλο θάλαμο, χωρίς ζέστη. Δεν δούλευαν τα καλοριφέρ. Το μεγάλο κρύο, το θυμάστε αυτό? Είχα 10 αρρώστους γύρω-γύρω και εγώ ήμουν ο 11ος μέσα σε ένα δωμάτιο. Περιμένοντας να με εξετάσουν. Λοιπόν, οι συγγενείς δεν είναι κανένας. Κανείς δεν έδινε νερό στον παππού. Κανείς δεν έδινε νερό στη γιαγιά. Και εγώ λέω: Θεέ μου, σε ευχαριστώ, με έφερες εδώ σήμερα που έτοιμενο καλά σχετικά. Και σηκωνόμουν και έδινε τα νερά, πήγα την πάπια και ξεσκάτωνα τους γέρους μέχρι να έρθει η σειρά του να τους εξετάσω. Αφού μας εξετάσανε, και να σας πω τώρα, να καταλάβετε. Λοιπόν, γιατί μου είπατε για τα 10 χρόνια. Θυμάστε ποτέ 10 χρόνια, τελευταία 10 χρόνια. Μου το είπατε. Λοιπόν, αφού μας εξετάσανε, τον καθένα με τη σειρά του κτλ. Και αφού βλέπανε αν κάποιος είχε εμβολιαστεί ή δεν είχε εμβολιαστεί, προς τιμή των γιατρών δεν ασχοληθήκαμε με τα εμβόλια. Ξέρετε, δηλαδή, είτε είχε εμβολιαστεί είτε δεν είχε εμβολιαστεί ένα άνθρωπο, κάνανε οι γιατροί προς τιμή τους αυτά που έπρεπε. Και αυτό να σταματήσει, ότι τάχα μου εξετάζανε και κάνανε τη δουλειά τους όπως έπρεπε. Τελείωσε. Το έχω ζήσει, το είδα. Αφού λοιπόν μετά μας βάλανε σε ένα αυτοκίνητο, εγώ με 5 γέρους να πάμε, καταλάβατε, ο ένας πάνω στον άλλον. Λοιπόν, να μας πάνε στα δωμάτια. Καθώς να πάμε, πέφτει ένα μεγάλο πεύκο από τα χιόνια μπροστά μας και πώς δεν έπεσε στο κεφάλι μας. Δηλαδή, θα είχαμε πάει για το COVID και θα είχαμε πεθάνει από το δέντρο που έπεσε στο κεφάλι. Γιατί κανείς δεν σκέφτηκε ότι τα δέντρα αυτά είναι πολύ καιρά και άμα πέσει ένα πολύ χιόνι πρέπει να κοπούνε, να μην έχουν μείνει φουντοτάκια έτσι. Καταλάβατε, δηλαδή σας λέω. Είναι όλα απρόκοπα. Όλα είναι απρόκοπα. Βγαίνει, μας πάνε πίσω μετά. Μας πάνε από άλλη μεριά, μπαίνουμε μέσα και μας λένε οι νοσηλεύτες ότι δεν θα μπείτε από την κυρία είσοδο. Γιατί? Διότι ήταν τόσα πολλά τα απόβλητα, τα ρούχα, ξέρετε, από τους αρρώστους, που ήταν στους διαδρόμους στίβες και επειδή ήταν μολυσμένα, δεν θέλανε να μας βάλουν από εκεί οι άνθρωποι και μας είπαν το εξής: πηδήξτε τα κάγκελα και πάτε στο τάδε δωμάτιο και μπέστε μέσα, αυτό το δωμάτιό σας. Απ' έξω. Δεν σου καταλαβαίνεις. Αυτό ήταν και το έχω ζήσει και δεν μπορεί να μου πει κανείς ότι δεν το έχω εμπειρία. Πήγα και μπαίνω μέσα και βλέπω 4 πτώματα και εγώ ήμουν το 5ο. Δεν είχα πεθάνει. Και λέω τώρα, Θεέ μου, εδώ, κοντζάμ γιατρός, παπάς εγώ, και έχω ξεπέσει εδώ πέρα, Θεέ μου. Και έχω πληρώνω και ιδιωτική ασφάλεια. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Σε λίγο μάθανε ποιος είμαι και ήθελαν να με πάρουν από εκεί. Να με πάνε στην πρώτη θέση. Κάποιος πήρε τηλέφωνο. Ο παππούς που ήταν απέναντι μου λέει: είσαι παπάς? Λέω ναι. Πάτερ, μου λέει, έλα κοντά να σου πω. Πάω. Εν τω μεταξύ ήτανε η γρίπη, ήτανε το COVID το αυτό, δηλαδή μας βάζανε ό,τι είδη COVID να είχες, σε βάζανε όλους μαζί. Δεν είχαν κάνει εξετάσεις, καταλαβαίνεις. Άρα μπορούσες να πάρεις την άλλη. Μιλάμε το νοσοκομείο. Μου λέει: εγώ πάτερ, έχω καρκίνο και πεθαίνω. Δεν έχω εξομολογηθεί ποτέ. Σε παρακαλώ, να με εξομολογήσεις. Τότε κατάλαβα και είπα: ο Θεός με έφερε εδώ πέρα, γιατί αν ήμουν στο δωμάτιό μου μόνος μου, ποιο θα βλέπα? Άρα βλέπεις ότι η κοινωνία με τους ανθρώπους και από εκεί και πέρα δουλεύει το ήθος που μου έκαναν οι γονείς μου, το ήθος που μου κάνανε οι Άγιοι που γνώρισα, το ήθος που μου έκανε η Εκκλησία και είπα: εδώ θα καθίσω και δεν θα φύγω από εδώ. Όταν ήρθαν λοιπόν να με πάρουν, σηκωτώ με την καρέκλα, με πάρουν σε καλύτερη θέση, δεν φεύγω από εδώ, εγώ θα καθίσω εδώ πέρα. Κυρίσω στο σπίτι, λειτουργάω, παίρνω τη θεία ευχαριστία και τους κοινώνησα όλους και πεθάνανε ειρηνικότατα οι άνθρωποι και ευλογημένοι. Γιατί ήταν πολύ βαριά άρρωστοι, θα πεθαίνανε, το ξέρω. Και μεταξύ αυτών ο τελευταίος θεραπεύτηκα και εγώ και εξή. Τι σημαίνουν όλα αυτά τα πράγματα? Βλέπετε ότι σε μισό λεπτό βλέπεις τη χώρα σου όλο στο μεγαλείο. Όλο στο μεγαλείο βλέπεις.
Και βλέπεις και τη δυνατότητα του ήθους. Χρειάζεται να έχουμε ήθος, όχι ηθική. Η ηθική είναι και κάτι περαστικό, να ξέρεις. Σήμερα λένε αυτό, άλλοι ηθικοί είχαν οι άνθρωποι του 60 που ήταν στην πατρίδα σας και άλλοι ηθικοί έχουν τώρα. Αλλά το ήθος όμως, που γεννάει την εκάστοτε πνευματική και μόνη ηθική που θέλει ο Θεός, αντιλαμβάνεσαι τι λέω, αυτό καθοδηγεί κάθε φορά. Αν πρέπει να δώσω μια σκαμπίλα στον Πρωθυπουργό, πρέπει να τη δώσω. Εάν πρέπει να τον φιλήσω τον Πρωθυπουργό, πρέπει να τον φιλήσω. Εάν ένα παιδί μου πρέπει να το μαλώσω, θα το μαλώσω. Εάν πρέπει να του κάνω ένα δώρο, θα του κάνω ένα δώρο. Δηλαδή, το ήθος που σου οριμάζει η Εκκλησία σε κάνει κάθε φορά ανάλογα με την αγιοπνευματική φώτιση που έχει. Άρα στην Εκκλησία παραμένουν, γι' αυτό να πηγαίνουν την Κυριακή στην Οδηγία άνθρωποι. Και α μην καταλαβαίνουν τίποτα, δεν πειράζει. Αγιάζονται. Ο διάβολος λυσάει να μην πηγαίνουν οι άνθρωποι την Κυριακή. Θέλω να περάσουμε και στο επόμενο, και καλά κάνατε και το είπατε, διότι θέλω να μιλήσουμε για ένα φαινόμενο το οποίο γίνεται τα τελευταία χρόνια, το οποίο ονομάζεται αποτύχηση. Εγώ είμαι εναντίον της αποτύχησης με τη λογική ότι εάν δεν πας να ψηφίσεις δεν θα αλλάξει τίποτα. Ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή δεν μπορώ να μιλάω για κάθε έναν ξεχωριστά, η ερώτηση που θέλω να κάνω είναι ποιος μπορεί να ελέγχει το ιερατείο, να το πω έτσι απλά. Κοιτάξτε, θέλω να καταλάβετε κάτι. Ο τρόπος με τον οποίο μπαίνετε στην Εκκλησία διδάσκει τη θέση του καθενός. Δηλαδή, αυτοί που είναι έξω από την πόρτα λέγονται κόσμος. Αυτοί που μπαίνουν από τον κόσμο μέσα στην Εκκλησία λέγεται λαός. Και ως απαραίτητο είναι να είναι βαφτισμένοι. Άρα, αυτός ο λαός έχει ένα βασίλειο ιεράτευμα. Δηλαδή είναι σαν να είναι σε μια κατώτερη στάθμη κλήρου. Καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι. Μετά ανεβαίνουμε στον Σολέα και στο Άγιο Βήμα, όπου είναι τα Άγια των Αγίων και εκεί είναι οι ιερείς. Πρέπει να καταλάβουν οι χριστιανοί ότι η τρομερή διαφορά έτσι πρακτική ανάμεσα στις άλλες λεγόμενες εκκλησίες, καθολική, προτεστάντικη κτλ. Είναι η εξής. Αν δείτε, οι ιερείς των άλλων δογμάτων είναι στραμμένοι προς το λαό. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε, είναι από αυτή τη μεριά της Αγίας Τραπέζης και ο λαός είναι απέναντί τους. Εμείς, ο κλήρος μας και όλα τα μυστήρια, ακόμα και τα μνημόσυνα που βλέπετε ότι τώρα γίνονται τα μνημόσυνα και οι παπάδες κάθονται πάνω στην ωραία πύλη και τα μνημόσυνα είναι κάτω. Στο Άγιον Όρος ποτέ δεν γίνεται αυτό. Άμα πάτε θα δείτε ότι όλοι και οι αρχιερείς και οι ιερείς στρέφονται προς την Ανατολή. Καταλάβατε, θα δείτε πίσω είναι ο λαός. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Στα άλλα δόγματα σημαίνει ότι ο κλήρος είναι αντιπρόσωπος του Θεού στο λαό. Στην Ορθοδοξία ο κλήρος είναι αντιπρόσωπος του λαού στο Θεό. Το καταλάβατε? Στην Ορθοδοξία ο κλήρος τον σπρώχνει ο λαός στο Θεό και του λέει πες θα εσύ για μας το Θεό. Άρα είναι από τον λαό, είναι ένα. Αντίθετα, στα άλλα δόγματα κάθονται από αυτή τη μεριά και άρα πίσω είναι ο Θεός, ο Χριστός, ο Σταυρωμένος και εκπροσωπούν το Θεό προς εσάς, προς το λαό. Αυτή η διαφορά που είναι πάρα πολύ απλή είναι σημαντικότατη και δείχνει ακριβώς όλο αυτό. Ο λαός είναι θεματοφύλακας της Ορθοδόξου παραδόσης. Αλλά ποιος λαός? Ο νηστευτής, ο πιστός, ο ευλαβής, ο σόφρον, ο μη βλάσφημος. Όταν ένας επίσκοπος πες ότι κάνει ένα δογματικό λάθος, του χυμάνε, να τον εφάνε, τον υβρίζουν, τον ταλαιπωρούν, τον κάνουνε. Και πάρα πολλοί οι οποίοι ήσανε εντός των τυχών της Εκκλησίας και απολάμβαναν δόξες και τιμές και συμμετείχαν μέχρι και στους διαλόγους, στους λεγόμενους εκκλησιαστικούς διαλόγους, μετά για κάποιο καπρίτσο κάτι δεν τους έγινε ή γιατί πώς γυρίσανε, αφού ξέρανε. Εγώ τον Οικουμενικό Πατριάρχη τον Βαρθολομαίο τον γνωρίζω από τότε που ήταν φιλαδελφίες. Τον ξέρω. Δεν ξέρω, ο Πατριάρχης μας αυτός είναι, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Εγώ τον ξέρω. Τον έχω ζήσει, τον ξέρω τον άνθρωπο. Και ξέρω και το ήθος του. Έτυχα μία φορά στην νήσο Πάτμο. Ο Βαρθολομαίος ήρθε να προσκυνήσει τον Άγιο, αυτό τον Αφιλόχιο το Μακρύ, που είναι το λείψανό του, είναι σε ένα μοναστήρι στην Πάτμο.
τον Ευαγγελισμό. Και ήρθε ο Βαρθολομαίος εκεί, και ενώ πήγαν και βάλαν το κλειδί να ανοίξει ο Άγιος, να προσκυνήσει, δεν άνοιγε η Λάρνακα δεν άνοιγε. Κάνανε προσπάθεια. Είμαι κι εγώ δίπλα, λαϊκός είμαι. Λοιπόν, και ξαφνικά αυτός που έγινε μετά πατριάρχης, λέει στον πατέρα Ηλία, Πάτερ Ηλία, θέλω να πάμε σε ένα ναό πλησιόστερα, θέλω να σας εξομολογηθώ κάτι που μάλλον μου εμποδίζει τον Άγιο για να ανοίξετε τη Λάρνακα. Δεν είχε αγιοκαταταχθεί ακόμα, να ξέρετε. Αυτό είναι και μια απάντηση σε μερικούς που λέγανε κάτι του τυχικό. Δεν είχε αγιοκαταταχθεί, αλλά ο Πατριάρχης το σεβόταν σαν Άγιο. Γι' αυτό λέει ανοίξτε τη Λάρνακα να τον προσκυνήσω, όπως τον είχαν εκεί. Και μπροστά στα μάτια μου είχε τόσο ευγένεια που δεν είπε βγείτε εσείς λίγο έξω να εξομολογηθώ και μετά να ξαναμπείτε μέσα. Τι πήγε? Έφυγε ο Πατριάρχης ως, σας είπα, Βαρθολομαίος Φιλαδελφίας. Πήγε δίπλα σε ένα ναό, εξομολογήθηκε στον πατέρα Ηλία, του διάβασε τη συγχωρητική ευχή στον επίσκοπο και μετά γυρίζει ο Πατριάρχης και ό του θαύματος. Μόλις βάλαμε το κλειδί, προτού να βάλουμε το κλειδί, άνοιξε η Λάρνακα. Εγώ αυτό το έχω δει. Άρα, αυτή την εικόνα του Πατριάρχη μου δεν μπορώ να τη διαγράψω επειδή το θέλει οποιοδήποτε. Μπορεί να γίνονται λάθη, γίνονται λάθη. Ποιος έχει δικαίωμα να τα διορθώσει? Δικαίωμα να τα διορθώσουν έχουν οι Άγιοι Σύνοδοι. Αν έχουν γίνει κάποια λάθη τέτοια. Εμείς δεν έχουμε κάνει λάθη ακόμα. Τρομερά λάθη. Αντιλαμβάνεστε που αξίζει κάποιος να το ρίξει στο γάμο του Καραγκιόζη και να πει εγώ φεύγω, αποτυχίζουμε, φεύγω από την Εκκλησία και εγώ είμαι ο σωστός κτλ. Εδώ όταν άλλαξε το ημερολόγιο, ο πατήρ Φιλόθεος ο Ζερβάκος δεν ακολούθησε την κανονική Εκκλησία και έμεινε χωρίς να μνημονεύει μνημόνευε επίσκοπο, αλλά ο επίσκοπος και αυτός είχε φύγει και άρα δεν μνημονεύανε τη σύνοδο. Και μετά από 2 χρόνια, 1 χρόνο, δεν ξέρω τι, διαπίστωσε τόση βλάβη εγένετο στους χριστιανούς αυτούς που είχαν φύγει και είχαν αποτυχιστεί κατά αυτό που λέμε, ώστε γύρισε ο ίδιος, έβαλε μετάνοια και είπε Παναγία μου, το ηλίκιο Παπαεφρέμου και τον Ακιώτης. Ο Άγιος Εφραίμου και τον Ακιώτης και ο Άγιος Ιωσήφ ο Ησυχαστής ήταν αποτυχισμένοι, αδερφέ. Δεν μνημονεύανε τον Πατριάρχη. Και όταν είδανε ότι έχει γούστο να κάνουμε λάθος, κάνανε σαν ανταλείτουργο και τους απέδειξε ο Θεός ότι κάνανε μεγάλο λάθος και να γυρίσουν να μνημονεύουν τον Οικουμενικό Πατριάρχη και μνημονεύουν μετά τον Πατριάρχη. Όχι τον Βαρθολομαίο, ξέρετε, τώρα την χώρα, όχι τον Αθηναγό, τον προηγούμενο, όποιος υπήρχε τότε. Τον Ιωακήμ, νομίζω τον Μάτι. Δεν ξέρω. Καταλάβατε, σας λέω. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Θα πρέπει ο λαός, ο κλήρος και ο λεγόμενος, δεν υπάρχει ανώτατος κλήρος, να ξέρετε. Αυτά ανώτατος κλήρος, κατώτερος κλήρος είναι βλακίες. Δεν υπάρχει ανώτατος και κατώτερος κλήρος. Όλοι είμαστε ενωμένοι. Οι αρχιερείς μας έχουν τη χάρη της αρχιεροσύνης τελεία και αυτοί τελειώνουν τα μυστήρια της Εκκλησίας. Παραχωρούν στους ιερείς να τελετουργούν τα μυστήρια και αυτόν με τη χάρη τους και ο λαός μετέχει. Εάν δεν υπάρχει λαός στην Εκκλησία, δεν μπορεί να λειτουργήσει ο επίσκοπος. Δηλαδή, αν μέσα σε μια Ορθόδοξη Εκκλησία δεν υπάρχει ένας λαϊκός να πει τη λέξη αμήν, γέννητο, ο παπάς δεν μπορεί να πει ευλογημένη βασιλεία. Στην καθολική ομολογία μπορούν να κάνουν λειτουργία και να είναι μόνο ο παπάς μόνος του και ένας σκύλος μέσα. Τα ξέρω, τα έχω δει. Εμείς δεν μπορούμε, γιατί ο λαός λέει το αμήν, το γέννητο. Αυτή είναι η συμμετοχή του λαού, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, βγάζεις μία σύνοδο και λες, πήγαμε στη Φεράρα και υπογράψαμε μία σύνοδο εκεί και γυρίζουμε πίσω. Μόλις γυρίσανε πίσω, τους έκανε ο λαός 5 κοκκάδες. Σου λέει, κύριε, γιατί το υπέγραψε αυτό το πράγμα, γιατί το έκανες αυτό? Δεν ήταν σωστό αυτό που έκανε. Δηλαδή και σύνοδοι που ακόμα τις έχει αποδεχτεί η Εκκλησία, μετά από λίγο καιρό, αν ο λαός δεν τους αποδεχτεί, δεν ισχύουν. Γι' αυτό και η Εκκλησία είναι πάρα πολύ σοφή. Άκουσέ με. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις την ευκαιρία να τα λέμε αυτά. Και είσαι και οξύς και εγώ είμαι ευθύς, αλλά και εσύ οι ερωτήσεις σου είναι οξές. Όταν γίνεται μία σύνοδος, ας πούμε έγινε μία σύνοδος που λέγεται κολυμπάρε. Ωραία. Αυτή η σύνοδος έβγαλε κάποιες αποφάσεις. Ωραία. Για να ισχύουν οι αποφάσεις αυτές, θα πρέπει μια νέα σύνοδος που θα γίνει μετά από 70 χρόνια, αφού διαβάσει τα πρακτικά του κολυμπαρίου και πει ναι, ισχύουν σωστά, τότε το κολυμπάρι λέγεται Αγία Σύνοδος, ας πούμε, αποδεχόμαστε τη σύνοδο. Δηλαδή, όταν έγινε η 5η Οικουμενική Σύνοδος, αυτή έκανε την 4η Οικουμενική Σύνοδο γνησία.
Όταν έγινε η έκτη Οικουμενική Σύνοδος, αυτή πρώτα έκανε την πέμπτη ότι είναι σωστά αυτά που λέει και μετά συνέχισε η έκτη Οικουμενική Σύνοδος. Το καταλαβαίνετε, αδελφοί μου, πώς είναι. Δεν υπάρχει μονοπόλιο. Ούτε λέμε αυτό είναι και σώνει καλά είναι αυτό. Δεν το ξέρουμε. Αλλά η Εκκλησία έχει μία ενότητα, η οποία τη στερεώνουν οι Άγιοι Πατέρες και η Εκκλησία μας. Έτσι, έχουμε το δογματικό, το οποίο πρέπει να είναι ακούνητο. Δηλαδή, όλα αυτά τα δόγματα που ξέρετε, της Αγίας Τριάδος, της Σαρκώσεως, της Θεοτόκου μας και τα λοιπά, το εκπορευτών του Αγίου Πνεύματος είναι δόγμα και μόνο αυτό, τα γνωρίζετε αυτά και τα λοιπά και ακόμα και οι καθολικοί τώρα τα βγάζουν αυτά. Λοιπόν, γιατί το έχουν καταλάβει ότι είναι λάθος όλο αυτό, εν πάση περιπτώσει οι άνθρωποι, ας κάνουν αυτοί όπως νομίζουν, εμείς δεν μας ενδιαφέρει. Αυτά είναι τα δόγματα. Τα δόγματα είναι ακούνητα. Όποιος πειράξει τα δόγματα, πέφτει σε αίρεση. Τέρμα, την αίρεση. Όμως υπάρχει εκτός από το δόγμα, υπάρχει και το ιεραρχικό, τα δικαιώματα, οι εξουσίες. Όποιος τις πειράξει αυτές και αρνηθεί, κάνει σχίσμα. Το σχίσμα όμως όταν πολυκαιριάσει μπορεί να γίνει αίρεση. Και είναι πολύ μεγάλη αμαρτία να κάνουμε σχίσμα. Όποιος λοιπόν φεύγει από την Εκκλησία και από τον Επίσκοπο και σηκώνει παντιέρες δικές του, αυτός κάνει σχίσμα. Και αυτός θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι αποτυχισμένος. Τώρα, ποιος είναι αποτυχισμένος? Εγώ λοιπόν δεν έχω κάτι άλλο να σας πω για αυτό το θέμα. Είναι πολύ άσχημο να σχίζω με την Εκκλησία. Θα έχουμε διαφορές. Εγώ έχω τόσες διαφορές και με τους επισκόπους και τους λέω αστεία και τους πειράζω και τους λέω τι είναι αυτές οι τρέλες που κάνετε και τα λοιπά και με ακούν με πολύ αγάπη και αυτά. Και στον τυχικό, όταν πήγα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, με υπεδέχτησαν με πάρα πολύ αγάπη για τις θέσεις μου, με δεχτήκαν όλοι με πάρα πολύ αγάπη, με φιλοξενήσανε. Ο Αυστραλίας, ο Αρχιεπίσκοπός σας, ήρθε και επειδή εγώ ήμουν γονατιστός, καθόμουν γονατιστός στο ναό του του Αγίου Γεωργίου, καθόμουν κάτω γονατιστός, ο Αρχιεπίσκοπός σας για να μου μιλήσει για το θέμα, για αυτό το θέμα, γονάτισε δίπλα μου εμένα. Εγώ αυτό θα το ξεχάσω. Γονάτισε, γονατιστός. Ποιος ο Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας? Επειδή εγώ ήμουν γονατιστός και δεν σηκωνόμουν όρθιος και καθόμουν προσευχόμενος, ήρθε και γονάτισε δίπλα μου και μου είπε δύο λόγια που έπρεπε να μου πει ο άνθρωπος. Αντιλαμβάνεστε. Δεν είναι η Εκκλησία έχει. Η Εκκλησία έχει δυνατότητα της ενότητος, της αυτοδιορθώσεως με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος κτλ. Και ξέρετε που φαίνεται η Εκκλησία? Στο Συλλήτουργο. Μακάρι να συλλειτουργούμε όλοι. Είναι πάρα πολύ απλό να ενωθούν τα πάντα. Η Μόσχα, το Ουκρανία, το Οικουμενικό, η Αυστραλία, όλοι να κάνουμε ένα συλλήτουργο. Από τη στιγμή που ένας αποδεχθεί τον άλλον στο συλλήτουργο και συγκοινωνήσουμε, ενώ οι Ορθόδοξοι έτσι, όχι τους άλλους, δι' αυτό πρέπει να εργαστούμε για την ενότητα. Όπως εργάζομαστε τάχα με τους διαλόγους για την ενότητα με τους άλλους, με τους καθολικούς, προτεστάντες κτλ., ακόμα και με άλλες θρησκείες, όπως κάνουμε, θα έπρεπε πρώτα να εργαστούμε για την ενότητα των Ορθοδόξων Εκκλησιών. Άρα, στο ερώτημά σου, δεν το ξέχασα, όλοι μαζί πρέπει να είμαστε ένα. Ο κάθε ένας έχει τη θέση του, δεν απολείπει κανένας και όλοι οφείλουμε το σεβασμό. Ούτε ο Πατριάρχης να έχει αυταρχία και καταλάβατε, αλλά με πολύ αγάπη και σύνεση να ακούει όλους, ούτε η Σύνοδος να λέει εμείς είμαστε η πλειοψηφία και αποφασίζουμε έτσι και αλλιώς δεν γίνεται, και ούτε να δημιουργούμε συγκρούσεις, αλλά με πολύ αγάπη να προσπαθούμε να τα ενώσουμε, φυσικά χωρίς να πειράξουμε κανένα από τα δόγματα. Τώρα, τα άλλα, ποιος είναι πρώτος, ποιος είναι δεύτερος, ποιος είναι εκείνος και ποιος είναι αυτό, δεν πειράζει, δεν χάνει κανείς τίποτα, ας υποχωρήσουμε. Αλλά όσον αφορά τα Άγια Δόγματα, θα μείνουμε σταθερά. Τι λένε αυτοί? Πειράξατε τα δόγματα, γι' αυτό σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Εδώ είναι το θέμα. Ποιος θα αποφασίσει αν ένα δόγμα έχει πειραχτεί? Και εδώ υπάρχουν δύο απόψεις και εδώ είναι το πρόβλημα να το καταλάβουμε. Η μία άποψη είναι η εξής, που λέει ότι μπορεί ένας χριστιανός όταν δει ότι τάχα μου ο επίσκοπος λέει κάτι που είναι λάθος, να σηκωθεί και να φύγει από τον επίσκοπο όταν είναι κάτι που του νομίζει ότι είναι δογματικό λάθος. Αυτό υπάρχει ως κανόνας. Όμως όταν το είδαν ότι το παρακάνανε αυτό, έβγαλαν ένα άλλο και είπαν για να φύγει κανείς από τον επίσκοπο θα πρέπει όταν κηρύσει κάποια μορφή αίρεσης που είναι λάθος και γίνει σύνοδος και του πει σύνοδος ότι αυτά που λες είναι βλακίες και είναι λάθος και δεν τα αποδεχτεί, τότε φεύγει και ο πιστός από τον επίσκοπό του επειδή η σύνοδος έβγαλε τον επίσκοπο από την κανονικότητά της. Για να μην το παρακάνουμε. Υπάρχει λοιπόν μια ισορροπία σε αυτά τα δύο πράγματα.
Οι μεν που είναι αποτυχισμένοι χρησιμοποιούν τα πρώτα και λέει εμείς ξέρουμε ότι αυτό που κάνεις. Το πιο σοφό είναι συνοδικά να ακολουθούμε το συνοδικό και όλοι μαζί να δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε κάτι. Αλλά και ο αυταρχισμός και το είπα εγώ και το λαός να μην αισθάνεται ότι είναι ενωμένος με τους επισκόπους του και να μην αισθάνεται την αγάπη των επισκόπων, αυτό δεν θα βγάλει πουθενά, να ξέρετε. Και όλα αυτά γίνανε, ξέρετε γιατί. Γιατί γίναμε πολλοί οι τάχα χριστιανοί Ορθόδοξοι. Όταν σιγά σιγά με όλα αυτά που μας συμβαίνουν μειωθούμε, γιατί όπως ξέρετε καταδιώκεται ο χριστιανισμός και η Ορθοδοξία ακόμη περισσότερο. Λοιπόν, όταν μειωθούμε, τότε θα καταλάβουμε την ανάγκη της πραγματικής και μιας ενότητας την οποία θα έχουμε ανάγκη. Αυτά είχα να σου πω γι' αυτό. Είπατε για το λαό. Ξέρετε, εάν κάποιος παρατηρήσει και είναι στην Εκκλησία, όχι μόνο στην Ορθοδοξία, αλλά γενικά στις θρησκείες. Εγώ θα νοιαστώ για την Εκκλησία, διότι η Ορθοδοξία έχει σημαντικό ρόλο στην Ελλάδα. Θα παρατηρήσει ότι η ζωή μέσα στην Εκκλησία είναι από την γέννηση, δηλαδή 40 μέρες που πάμε με το παιδί στην Εκκλησία, η βάπτιση. Ναι. Το πηγαίναμε. Τώρα δεν πάμε. Σε εμάς έρχονται. Πάμε παρακάτω. Τη βάφτιση και αυτή και η βάφτιση μειώνεται, διότι δίνουν το όνομα, αλλά η βάφτιση, ναι. Πάμε, προχώρα. Ναι. Ο γάμος, η κηδεία, το μνημόσυνο. Όλα αυτά, εάν το δούμε έτσι, βασίζονται στην αυτό που λέμε οικογένεια. Αλλά βλέπω ότι κάποιοι δεν τους αρέσει η οικογένεια. Δεν ξέρω, για λόγους οικονομικούς, για λόγους δημοκρατικούς, για λόγους πατριωτισμού, διότι τι είναι η πατρίδα από το να είναι μια μεγαλύτερη, ευρύτερη οικογένεια. Αν και εγώ λέω ότι είναι γένος. Πείτε μου. Μπράβο. Και νομίζω και στο Πατριαρχείο και εσείς στην Αυστραλία δεν πρέπει να λέτε υπέρ του έθνους ημών, πρέπει να λέτε υπέρ του γένους ημών, να ξέρετε. Ναι. Το Πατριαρχείο μας στην Κωνσταντινούπολη δεν λέει υπέρ του έθνους, λέει υπέρ του γένους. Το Πατριαρχείο, η Κωνσταντινούπολη λέει υπέρ του γένους. Τα Ιεροσόλυμα λένε υπέρ του γένους. Καταλαβαίνετε και το Άγιον Όρος λέει υπέρ του γένους. Αντιλαμβάνεστε τη διαφορά μεταξύ αυτού του πράγματος του γένους και του έθνους. Έτσι. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε. Καταλαβαίνετε, γένος είναι όσοι γεννηθήκαμε και από τους γονείς μας κλπ. Αλλά κυρίως όσοι γεννηθήκαμε από την Αγία Κολυμβήθα Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αυτό είναι το γένος των Ορθοδόξων. Όλος ο κόσμος που είναι βαπτισμένοι. Όλος ο κόσμος. Είναι πολύ ευρύτερο του έθνους. Το καταλαβαίνετε. Και η Εκκλησία δεν μπορεί να εύχεται για το έθνος μόνο το δικό μας. Πρέπει να εύχεται κατά πρώτον για όλους τους λαούς, αλλά κυρίως για όλους τους βαπτισμένους απανταχούς στον κόσμο. Και τους Ρώσους και τους Ουκρανούς και όλους. Και Ιρακινούς βαπτισμένους. Καταλάβατε. Είναι πάρα πολύ σημαντική λέξη αυτή. Αυτή η αλλαγή, βλέπετε, είναι ανεπαίσθητες αλλαγές. Δεν λέγανε το έθνος. Το έθνος τύπωνε από το 21 και μετά. Πριν το 21 λέγανε το γένος. Συνέχιζε και συγγνώμη που σε διάκοψα. Απλώς, ξέρετε, υπάρχει μια έκφραση που έγινε πάρα πολύ της μόδας το 2020 που λένε στο μέλλον δεν θα έχεις τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος. Εγώ θα την βάλω και θα βάλω και άλλα πράγματα μέσα. Δεν θα έχεις οικογένεια και θα είσαι ευτυχισμένος. Δεν θα έχεις πατρίδα και θα είσαι ευτυχισμένος. Δεν θα είσαι τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος. Τι μπορεί να κάνει, ποια είναι η σχέση της Εκκλησίας με αυτό που λέμε οικογένεια? Λοιπόν, θα σε δυσκολεύσω τώρα. Μου ζητάς δύσκολα πράγματα. Πρώτον, για να ισχύσουν αυτά που λένε οι άλλοι, θα πρέπει κατά πρώτον να βρούνε άλλα 1 δισεκατομμύριο που να λένε τα ίδια. Αυτό που μου είπες, ότι δεν είναι οικογένεια και αυτό και είναι ευτυχισμένος και εκείνο, θα πρέπει να βρούνε κι άλλο 1 δισεκατομμύριο να είναι έτσι. Δυστυχώς, αυτό είναι μειοψηφία στο τέλος. Διότι όσο και αν έχει αλλάξει η δομή των πραγμάτων, καταλαβαίνει κανείς ότι ένα μικρό παιδί κάποιος πρέπει να το φροντίσει. Αλλά όχι μόνο ένα μικρό παιδί. Και ένα γέρο που είναι 90 χρονών και που έχει σαν μικρό παιδί, κάποιος πρέπει να το φροντίσει. Και θα σας πω κάτι για να τελειώνουμε κατά πρώτον χωρίς να έχουμε αρχίσει ακόμα. Στην Ελλάδα, αγαπητέ μου Κανέλο, ο μεγαλύτερος ασφαλιστικός οργανισμός είναι η ελληνική οικογένεια. Δεν είναι ούτε το ΙΚΑ, ούτε το ΤΕΒΕ, ούτε το ΤΣΑΙ, ούτε τίποτα. Αυτοί μας πήραν τα λεφτά, τα τρώνε, τα τοκίσανε και τα βάλανε στις τράπεζες και τα χάσανε ή τα παίξαν στο χρηματιστήριο και τα χάσανε. Ποιος μου έμεινε όταν αρρώστησα? Ο πατέρας μου. Ποιος έμεινε στον πατέρα μου όταν αρρώστησε? Νοσοκόμος. Εγώ.
δεν έχει το κράτος τις οφειλόμενες δομές βάσει των χρημάτων που έχει πάρει, ώστε να τολμήσεις να πεις ότι δεν έχεις ανάγκη την οικογένεια. Κάθε βράδυ στα νοσοκομεία στην Ελλάδα θα βλέπεις ότι θα μπαίνουν πάνω από 1.000 άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνουν και κάνουν τις αποκλειστικές στους γονείς τους. Διότι το κράτος δεν έχει τόσους νοσηλευτές ώστε να υπάρχει σε κάθε άνθρωπο ένας νοσηλευτής για 3-4 ανθρώπους. Δεν έχει, αδερφέ. Τα ρούχα των ανθρώπων τα πλένουν οι άνθρωποι και τους τα πηγαίνουν. Το φαγητό των ανθρώπων πολλές φορές τους το φτιάχνουν οι άνθρωποι. Και οι υπόλοιποι, αυτή είναι η οικογένεια, η λέξη πυρηνική οικογένεια είναι τελείως. Το ξέρεις, τη χρησιμοποίησε μία υπουργός όταν δεν την εννοήσει και την έχουν υπουργό οικογενείας. Αυτή δεν είναι υπουργός οικογενείας, αυτή είναι υπουργός διαλύσεως της οικογενείας. Η οικογένεια είναι πατέρας, μητέρα και παιδιά. Εφόσον τους δώσει ο Θεός παιδιά. Και να μην τους δώσει παιδιά όμως, πάλι η οικογένεια είναι. Η οικογένεια είναι ο πατέρας του πατέρα, η μάνα του πατέρα. Ο πατέρας της μάνας, η μάνα του πατέρα. Οι θείοι, ακόμα και οι ανάδοχοι που βαφτίζουν τα παιδιά, είναι ένας τρόπος η οικογένεια από τόση να γίνει τόση, να μεγαλώσει και να εισέρχουν μέσα στην οικογένεια κι άλλοι και να είμαστε μια οικογένεια κατά Θεόν, ένα γένος κατά Θεόν. Και αυτό είναι η ασφαλειά μας. Έχω μείνει έκδομος πόσοι Έλληνες βοηθάει ο ένας τον άλλο με δανεικά και πολλές φορές αγύριστα, επειδή αγαπάνε μεταξύ τους ο ένας τον άλλο. Αυτό, αυτοί που λένε δεν έχω κανέναν και είμαι χαρούμενος και αυτό. Πώς είσαι χαρούμενος την ώρα που θα σου ανακοινωθεί ότι έχεις καρκίνο? Τι λες, μωρέ, τι λες? Ξέρεις τι πράγμα είναι αυτό να σου πούνε ότι έχεις καρκίνο και να λες είμαι χαρούμενος, είμαι χαρούμενος? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι τεχνικά πράγματα. Είναι χαρούμενος που πορεύεσαι προς έναν θάνατο? Όλοι πορευόμαστε στο θάνατο, αλλά φανερά και γνωστά. Δεν έχεις μια ανάγκη κάποιος να σε βοηθήσει, να σε στρώσει? Εγώ που γνωρίζω πάρα πολλούς ανθρώπους που δεν έχουν κανένα, γιατί και στη ζωή τους ήταν δύσκολη, και είπα μέσα μου ότι δεν πειράζει. Αυτούς που δεν έχουν κανένα πρέπει να τους βοηθήσουμε. Είναι στριμμένοι, ανάποδοι, περνάγανε τη ζωή τους με, ξέρεις, αυτά, περίπου αυτά που μου είπες εσύ κτλ. Ναι, αλλά όταν είναι στο κρεβάτι και έχουν ανάγκη και λένε πώς θα με πάει τουαλέτα, και χτυπάνε το κουδούνι και χτυπάνε το κουδούνι και χτυπάνε το κουδούνι και πάει νοσοκόμα και τους λέει κατουρίσου πάνω, θα σε αλλάξω, δεν προλαβαίνω. Άρα, ο μεγαλύτερος ασφαλιστικός οργανισμός είναι η ελληνική οικογένεια. Και μόνο ακόμα γι' αυτό, εφόσον η κοινωνία, όπως είπε και ο Κολοκοτρώνης, εμείς δεν έχουμε την πολυτέλεια, όπως ήταν οι λαοί της Δύσεως, να πούμε δεν μας νοιάζει ο Χριστός, δεν μας νοιάζει η Εκκλησία, δεν μας νοιάζει το να μας βοηθήσει ο ένας, να μας βοηθήσει, γιατί εμείς δεν έχουμε φτιάξει κράτος. Η Ελλάδα δεν έχει φτιάξει κράτος ακόμα. Αυτά που νομίζετε δεν είναι αυτά. Έχουν και μία σχέση με τη Σουηδία ή με την Ελβετία. Έχετε πάει στην Ελβετία να δείτε? Τα ίδια οι άνθρωποι πληρώνουν και αυτοί τους φόρους τους κτλ. Έχετε δει πόσοι πεθάναν στην Ελβετία σε αναλογία πληθυσμού με COVID με αυτούς που πεθάναν στην Ελλάδα? Στα τελευταία ράντζα ο κάθε ένας πεταμένος. Γιατί σε αυτή τη χώρα? Γιατί στη Σουηδία, γιατί στην Ολλανδία, γιατί σε τέτοιες χώρες η υγεία τους είναι σε κάποιο καλύτερο επίπεδο και οι οικογένειες βέβαια πάνε πιο πίσω. Ναι, αλλά έχουν την πολυτέλεια κάποιος να αναλάβει το έργο της οικογένειας. Στην Ελλάδα δεν έχουμε οργανώσει τα πράγματα ώστε να μην έχουμε ανάγκη την οικογένεια. Εγώ είχα μία άρρωστη, ακούστε τα χρήματα, είχε 100 εκατομμύρια δραχμές την εποχή εκείνη. Είχε πάθει Γκιουλέν Μπαρέ, είναι μια αρρώστια που παραλύεις. Εδώ έτσι. Και δεν μπορούσε να υπογράψει όταν ήρθαν οι τραπεζιτικοί, να υπογράψει για να πάρει κάποια χρήματα από την τράπεζα για να μπορέσει να πληρώσει τις αποκλειστικές. Και αφού δεν μπορούσε να υπογράψει και να πάρει τα χρήματα, δεν είχε αποκλειστική. Και είχε 100 εκατομμύρια. Και κανένα συγγενή δεν είχε, διότι όπως τα έχει κάνει στη ζωή της δεν είχε κανένας. Τι να τα κάνει στα λεφτά? Και τότε τι έγινε? Κάποιες κυρίες της Εκκλησίας, οι οποίες ερχόντουσαν και μας δίνανε κάτι χαρτάκια, λέει, περί εξομολογήσεως, λέω αφήστε τα περί εξομολογήσεως. Ελάτε εδώ να την πλύνετε, να την καθαρίζετε, να ερχόσαστε και να κανονίσετε και να την περιποιηθούμε μέχρι που να βγει η ψυχούλα της. Και όταν εκοιμήθη, ούτε τα έξοδα της κηδείας δεν μπορούσαμε να πάρουμε.
Και μετά οι συγγενείς πήραν τα 100 εκατομμύρια. Πώς τα βλέπεις αυτά? Γι' αυτό να ξέρετε ότι το ήθος που κάνει στην Εκκλησία, υπάρχουν πάρα πολλοί γιατροί, πάρα πολύ καλά παιδιά, καλοί γιατροί, μπορεί να μην είναι και χριστιανοί με την έννοια, ξέρετε, αυτοί που λένε πάλι στην Εκκλησία κτλ. Αλλά μέσα έχουν το ορθόδοξο ήθος. Έχουν αυτό που λέει ο Χριστός. Κάνε στον άλλον αυτό που θες να σου κάνουν. Το καταλάβατε? Θυσιάζονται οι άνθρωποι και μπορούν να ανταρσία, όπως είναι μια Κοσμοπούλου Όλγα. Ανταρσία είναι αυτή, θυσία είναι αυτή. Αυτή που είχε το Ρούτσι γιατρό. Θυμάστε μια γιατρίνα που πήγαινε στο Ρούτσι? Με αυτή είμαστε μαζί, είμαστε συμφοιτητές. Και την αγαπάω πάρα πολύ. Και δεν με ενδιαφέρει που είναι ανταρσία. Και λένε ότι είναι ανταρσία και κάνει παρέα ο παπάς. Ούτε αυτή τη ανταρσία με θέλανε, φανταστείτε τώρα, στην κοπέλα την πιέσανε, αλλά ούτε και οι υπόλοιποι χριστιανοί λένε γιατί κάνει παρέα με αυτή. Τι λέτε, ρε! Στη ζωή θα συναντηθούμε όλοι. Όλοι θα συναντηθούμε στη ζωή. Στο όνομα του Χριστού. Εγώ και στο όνομα του καλού αυτή. Και ποιος στο τέλος θα νικήσει, θα το δούμε. Αλλά δεν χρειάζεται να νικήσει κανείς. Διότι νικάει η εντολή του Χριστού που λέει αγαπήσει τον πλησίου σου σε αυτόν. Τι να το κάνει? Και πάνε στην εκκλησία και κοινωνάνε και εξομολογούνται και κατηγορούν τις παπάδες και κατηγορούν και βρίζουν και κάνουν, ξέρετε, και τα κοινοτικά σας, τα κοινοτικά σας, σκοτωνάζονται για τούτο, για το άλλο και αγοράζουν κάτι αυτοκινητάδες και έρχονται κάτι τραγουδιστές και χορεύει μισός ελληνισμός πάνω στα τραπέζια, χορεύει. Και την ίδια ώρα στον Ευαγγελισμό πεθαίνουν άνθρωποι γιατί δεν έχουν μυαλό τον οστό να κάνουν μια μεταμόσχευση μυαλού. Δεν είχε δουλειά η Εκκλησία, νομίζει, να κάνει όλη αυτή τη δουλειά. Είχε μια χαρά. Αλλά ασχολιέται με τον Άχη Φίλο τον Καίσαρα. Άρα η μεγάλη οικογένεια που είναι η Εκκλησία απεμπόλησε τα δικαιώματά της. Και τι μας μένουνε? Μας μένουν τα μοναστηράκια μας, τα οποία και αυτά κάνουν ό,τι μπορούν. Μας μένουν μερικοί από τους επισκόπους που κάνουν ό,τι μπορούν. Και θέλω να συγχαρώ και δεν τρέπομαι να σας το πω εδώ. Εγώ προχθές που ήμουν Επιτροπή Αναπηρίας ήρθε μια κυρία πάρα πολύ άρρωστη. Πολύ βαριά άρρωστη. Και της λέω, καλά, λέω, ποιος θεραπεύεσαι στο σπίτι? Λέει, με θεραπεύουν στο σπίτι. Ποιος έρχεται? Μου λέει, η Γαλιλαία. Α, λέω, αυτή η Γαλιλαία που έχει κάνει ο Δεσπότης, ο Μεσογέας. Ναι, μου λέει, πάτερ. Δεν χρειάζεται να πάω στο νοσοκομείο. Έρχονται αυτοί οι άνθρωποι και με περιποιούνται. Και έπεσα και προσχύλησα τη γυναίκα και το Δεσπότη που εσκέφθηκε αυτό το έργο. Δεν έχουμε παρηγορητική θεραπεία στη χώρα. Δεν έχουμε. Ίσως το μοναδικό είναι αυτού του ανθρώπου. Ένας δεσπότης και έφυγε και έκανε αυτό το πράγμα. Αντιλαμβάνεστε, αυτό ξέρεις όμως τι σημαίνει σε όλη την περιοχή. Γιατί ασχολείται μόνο με την περιοχή και ο άνθρωπος δεν μπορεί να ασχοληθεί με όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός εσκέφθηκε ότι αυτή είναι γένος μας και πρέπει να τους διακονήσουμε. Και υπάρχουν πάρα πολλοί και γιατροί και άνθρωποι και πλούσιοι καημένοι, οι οποίοι θα δίνανε ένα ποσό να κάνουν ένα μεγάλο έργο, αρκεί να βλέπανε ότι το έργο αυτό δεν θα έπαιρνε η πολιτεία να το καταστρέψει όπως κατέστρεψε την Κιβωτό. Καταλάβατε τι φοβάται ο κόσμος? Σου λέει να κάνουμε τέτοια έργα. Ναι, αλλά μετά μια ωραία μέρα έρχεται κάποιος, το βλέπει αυτό το έργο έτοιμο, το καταστρέφει, το αρπάζει, διότι ένα έργο για να συνεχίσει, μια οικογένεια για να ζήσει, βρε Κανέλο, δεν ξέρω αν είσαι παντρεμένος, ούτε με ενδιαφέρει, αν είσαι κάνει παιδιά, ούτε με ενδιαφέρει. Όχι, θα κάνω. Όχι. Δεν με ενδιαφέρει να κάνεις, λέω αν είσαι. Διότι θα σου κάνω προξενιό. Εγώ δεν μου αρέσει το προξενιά, να ξέρεις. Και από την Ελλάδα, εδώ θα σου κάνω πασαρέλα. Τώρα το ξέρω ότι σου σπάω τα νεύρα με αυτό, αλλά δεν πειράζει, άμα θέλεις άστο, άμα δεν θέλεις βγάλω. Λοιπόν, άκουσα. Μισό λεπτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ σ' αγαπάω και ενδιαφέρομαι και εσύ να προχωρήσεις τη ζωή. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Δηλαδή, δεν είναι ένα προξενιό που κάνανε οι άνθρωποι τότε. Δεν ήταν ότι σ' όλη και καλά θα σε κατεπιέσουν να πάρεις. Σου λέγανε, αυτό το βλέπω, θέλει να κάνει οικογένεια, τον βοηθήσουμε. Να βρούμε κάτι. Βάζω το μυαλό τους. Δηλαδή, από αγάπη είναι όλο αυτό το πράγμα. Και από αγάπη η Εκκλησία θα μπορούσε να γίνει μια μεγάλη οικογένεια που θα βοηθάει τις μικρές οικογένειες των ανθρώπων. Δεν μπορεί οι άνθρωποι να μην έχουν να φάνε και η Εκκλησία να μην ενδιαφέρεται. Δεν μπορεί να βαφτίζει το παιδί η Εκκλησία και να μην το έχει ξαναδεί ποτέ, να το βλέπει μόνο άμα καεί στα τέμπη ή όταν θα το παντρέψει και θα βαφτίσει πάλι τα παιδιά του. Δεν μπορεί να μην έχει κατάλογο η Εκκλησία να πάρει μετά από ένα χρόνο ένα νιόγαμπρο και μια νιόνυφη και να της πει, μωρέ, πώς περνάτε στη ζωή σας, κάνετε υπομονή. Πού είναι η πατρική αυτή η αγάπη? Πού είναι? Και όταν πάνε οι χριστιανοί στην Εκκλησία, είτε λέγονται σαρανταρισμός, είτε λέγεται βάφτιση, είτε λέγεται γάμος, είτε λέγεται κηδεία, ακόμα χειρότερα,
είτε λέγεται μνημόσυνο, πάντα να βάζουν το χέρι στην τσέπη για να στερεώσουν τα έξοδα της μητέρας εκκλησίας. Αυτό δεν είναι μητέρα, αυτό είναι μητριά. Έτσι, Θέλω τώρα να... γιατί τα παρατράβηξες. Ναι. Όχι, όχι, κοιτάξτε, τα λέτε κάπως πολύ ομά, αλλά αυτό είναι πραγματικότητα. Και δυστυχώς οι άνθρωποι τους αρέσει η μπριζόλα, αλλά δεν τους αρέσει το ομό, το πράγμα με το αίμα. Αν και είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ δεν θέλω να έχουν αίμα, αλλά οι άνθρωποι το ζουν αυτό. Ναι. Και όταν σε ένα μέρος του κόσμου ξεψυχάει ένας άνθρωπος μόνος του και είναι ολομόναχος, δεν σπασικάει τον άγγελό του κτλ. Αλλά ξεψυχάει μόνος του, η Εκκλησία κρίνεται εκείνη την ώρα για τη δουλειά που κάνει. Θα περάσουμε στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο είναι ο Ψαλμός 115. Θα σταθώ. Θέλω να τον πω λίγο, τον Ψαλμό Ναι, 115. Είναι το μόνο κομμάτι που θα πω. ναι. Επίστευσα, δύο ελάλησα, εγώ εταπεινώθην σφόδρα. Εγώ δε είπα εν τη εκστάση μου, πας άνθρωπος ψεύστης. Τι ανταποδώσω το Κυρίο περί παντών ον ανταπεδοκέμε. Το είναι το όλο σούμα. Μετά ο ψαλμός συνεχίζει. Δηλαδή, εσείς πώς το ερμηνεύετε αυτό το ψαλμό? Πας άνθρωπος ψεύστης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Άνθρωπέ μου, θα πεθάνεις. Δηλαδή, λέει ο άνθρωπος, παιδί μου, σε αγαπώ για πάντα. Λέει ο άντρας στη γυναίκα, σε αγαπώ για πάντα. Λέει η γυναίκα στον άντρα, σε αγαπώ για πάντα. Χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αυτοψευδόμεθα. Γι' αυτό λέει η Γραφή, πας άνθρωπος ψεύτης. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι το ψέμα που λες είναι ένα ψέμα το οποίο είναι ψέμα αμαρτωλό. Είναι βέβαια του διαβόλου για τον εξής λόγο. Διότι δεν βρίσκεσαι στην πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι μία και μοναδική. Το μόνο όν που έχει ζωή είναι ο Θεός. Όλα τα άλλα όντα λαμβάνουν ζωή από τον Θεό. Ανάλογα με τη σχέση που έχουν με τον Θεό λαμπρύνονται. Αλλά στην πραγματικότητα η ύπαρξή τους όλοι οφείλεται στο Θεό. Άρα, ο άνθρωπος που δεν καταλαβαίνει την πραγματικότητα ότι είναι του Θεού, τότε ζει στο μεγαλύτερο ψέμα της οικουμένης. Και γι' αυτό λένε οι πατέρες, ούτου θέλοντος, ούτου τρέχοντος, αλλά του ελεούντος Θεού. Δηλαδή, όσο και να θέλεις και όσο και να τρέξεις, δεν είναι στο χέρι σου τίποτα. Αυτοαπατάς. Όλα είναι στο χέρι του ελεούντος Θεού. Τώρα, βασικό, ο Θεός είναι άκτιστος. Δεν έχει καμία σχέση με οτιδήποτε σκεφτόμαστε εμείς ή συγκρίνουμε ή φτιάχνουμε στο νου μας για το Θεό κτλ. Ακόμα και ό,τι μας αποκαλύφθηκε, εάν το ερμηνεύσουμε όπως θέλουμε εμείς και όχι όπως οι Άγιοι, αμέσως βάζουμε τη κτιστή μας σκέψη να πλησιάσουμε τον άκτιστο Θεό. Ο Θεός μόνο βιώνεται δια των ακτίστων ενεργειών. Άρα, εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση αυτό που είπαμε προηγουμένως. Πρέπει να μην ζούμε ψεύτικα. Πρέπει να μην ζούμε στη φαντασία μας. Θυμάστε τον Ταλάρα που λέει «Δεν φταίς εσύ, η φαντασία μου τα φταίει». Όχι. Το μεγαλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να ζήσουμε στην πραγματικότητα. Να μην κατασκευάζουμε είδωλα του εαυτού μας, των άλλων, του κόσμου, να αντικαθιστούμε τα πράγματα με τα χρήματα, οτιδήποτε είναι αυτό, να αντικαθιστούμε την αγάπη μας προς το Θεό με αγάπη προς τα παιδιά, προς τις γυναίκες, καταλάβατε δηλαδή και τα λοιπά. Αυτά είναι και να τα έχουμε είδωλα, δηλαδή να είναι είδωλα αυτά. Τα είδωλα λέει, όπως ξέρετε, των εθνών, πάλι το λέει εδώ στο νου, αργύριων και χρυσίων, έργα χειρών ανθρώπων, στόμα, έκουση και τα λοιπά. Εκεί είναι και αυτό που λες, πας άνθρωπος είναι ψεύστης. Όποιος κατασκευάζει είδωλα και ζει με τα είδωλα και αναπαύεται με τα είδωλα, κοιτάξτε, θα κάνουμε λάθη. Είναι πολύ δύσκολη η διαδικασία αυτή. Διότι από μικρό παιδί σε μαθαίνουν στη φαντασία, δουλεύεις με τη φαντασία σου. Γι' αυτό και όταν πάνε στα μοναστήρια, εκείνο το πράγμα το πρώτο που κάνουν και για τις υπακοής και τα λοιπά είναι να τους σπάσουν την ιδέα και τη φαντασία για τον εαυτό τους που έχουν ο καθένας. Θυμάστε εκεί, έχετε δει τον Άγιο Παΐσιο, τον καημένο μας, αυτό το βίο που είδατε που είναι το 1/100,000 των λεπτομεριών της ζωής του Αγίου Παΐσιου, λοιπόν, και τη μυστική του ζωή που είχε,
Είδες τον αγώνα που έκανε για να ανέβει σιγά σιγά, να σπάσει αυτή τη φαντασία του εγώ που να λέει ότι κάτι νομίζω ότι είμαι, και τι έκανε και τους υποτακτικούς. Άρα στην πνευματική ζωή, να πάμε τώρα στην πνευματική ζωή, είναι ότι δεν θα γίνουμε αυτοείδωλο. Πολλάκις στην υμνοδία εκτελών, ευρέθην την αμαρτίαν επιτελών, πολλάκις αυτοείδωλο γεννόμεν. Γινόμαστε αυτοείδωλο του εαυτού μου. Και εγώ τώρα που ακούω από μέσα μια φωνή που λέει πολύ ωραία τα λες, και εσύ μπορεί να ακούς τι ωραία podcast κάνεις και τα λοιπά και αυτά, όλα αυτά τα μπράβο μέσα μας που τα λέμε εμείς, αλλά μας τα λένε και οι απ' έξω, θα φτύσουμε αίμα να τα πετάξουμε από μέσα μας προς τα έξω. Αυτή είναι η πνευματική ζωή και λέγεται νύψης. Αυτή είναι η νύψης. Να προσέχεις συνέχεια, κατάλαβες, να μην βεβαιώνεις αυτό που λέει η Γραφή, πας άνθρωπος ψεύτης. Ξαναπες μου πάλι τον ψαλμό, αυτό το κομμάτι που μου είπες, διότι υπάρχει μια αντιστοιχία, δηλαδή υπάρχει μία άλλος 115 σε εσάς, εμείς έχουμε το 113β, κατάλαβες, αντιλαμβάνεσαι, υπάρχει μία αναντιστοιχία στους ψαλμούς όπως το έχετε εσείς με αυτό που έχουμε εμείς. Ξαναπες μου σε παρακαλώ πάλι αυτό πάλι που μου είπες από το ψαλμό. Πίστεψα, δύο ελάλησα, εγώ εταπεινώθην Πίστεψα σφόδρα. και γι' αυτό μίλησα. Αλλά για να μιλήσω ταπεινώθηκα πάρα πολύ. Προχώρα. Εγώ δε είπα εν τη εκστάση μου, πας άνθρωπος ψεύστης. Όταν κατάλαβα τον εαυτό μου, γιατί όταν λέει έκσταση, βγήκα πάνω έξω από τον εαυτό μου. Δεν το ξέρω. Είμαι εντός του σώματος ή εκτός του σώματος. Όπως ο Παύλος που ανέβηκε στον τρίτο ουρανό, είτε εντός του σώματος ή εκτός του σώματος. Ο Θεός είδε. Τι είδα? Ότι ο κάθε άνθρωπος είναι ψεύτης. Και πρώτος εγώ. Προχώρα. Το άλλο. Τι ανταποδώσω Αυτό, το Κυρίο, περί παντών όν ανταπεδοκέμι. αυτό μετά το παίρνει η Εκκλησία και το κάνει στον τρίτο ήχο ψαλμό και λέει τι ανταποδώσουμε το δικείο, το Κυρίο περί πάντων όν ανταπέδοκεν ημίν. Δι' μας νεκρός έγινε. Για μας σαρκώθηκε. Για μας σταυρώθηκε. Για μας κατέβηκε στον Άδη. Για μας αναλήφθηκε. Για μας αναστήθηκε. Για μας έστειλε το Άγιο Πνεύμα. Για μας άφησε την Εκκλησία. Για μας άφησε το σώμα του και το αίμα του. Για μας κάνει τόσα θαύματα. Για μας έδωσε τη ζωή. Για μας παίρνει τη ζωή και μας φυλάει στον ουρανό. Για μας έδωσε τη μητέρα του. Για όλα αυτά και κυρίως για το δώρο της ζωής που μας έφερε από το μηδέν στο είναι και που μπορούμε να γίνουμε νεκροί. Νεκρό σημαίνει νέκης ρέω. Η νέκης, άμα δεις νέκια στην Οδύσσια, μια που έχουμε και την Οδύσσια τώρα, ξέρεις αυτή και αυτή, η νέκια είναι η γης. Αυτό που πήγανε στον Άδη, κάτω. Νεκρό σημαίνει αυτός που ρέει στη γη. Με κατάλαβες. Ακόμα και νεκρούς εγώ σας έχω. Στο χέρι μου είσαστε. Δεν θέλω να γίνετε μηδέν. Τίποτα από ό,τι άφτιαξα δεν θέλω να χαλάσει. Δεν θέλω να γίνει μηδέν. Εγώ το συντηρώ. Δικοί μου είσαστε. Αυτά όμως, εάν ο άνθρωπος δεν κατηχηθεί, δεν ακούσει, δεν διδαχτεί, αλλά αρχίζουμε να κάνουμε αυτά τα λεγόμενα που λες και εσύ, ηθικοπλαστικά κηρύγματα, να είστε καλοί ανθρώποι, να δίνετε τον αβολό σας στους φτωχούς, να κάνετε εκείνο, να κάνετε το άλλο, να κάνετε αυτά και τα λοιπά, είστε καλοί ανθρώποι, να παντρευόσετε, να μην ασχολιάσετε με τον αυνανισμό, να μην κάνετε εκείνο, να μην κάνετε το άλλο, να μην πηγαίνετε σε πόνες και τα λοιπά και εκείνο, λες και με τα μη σώθηκες. Μα δεν πρέπει να το κάνεις για το μη, πρέπει να το κάνεις από τον έρωτα στο Χριστό. Άμα δεν βάλει έρωτας ανήκατε μάχα, που ξέρετε αυτό από την Αντίγουα εκεί πέρα. Λοιπόν, άμα δεν βάλεις τη θέση έρωτα προς το Θεό, δεν θεραπεύεται τίποτα. Όλα τα άλλα είναι. Θα μου πεις όμως, Πάτερ, μέχρι να φτάσουμε εκεί τι θα κάνουμε? Ασκούμε τις εντολές του Θεού από αγάπη στο Θεό, τίποτα. Νομίζω ότι ήταν το καλύτερο κλείσιμο. Θέλω να πω ότι οι ερωτήσεις τελειώσανε. Εντάξει. Επειδή πάμε για 15 Αύγουστο και το podcast θα βγει 15 Αύγουστο, θα πω ότι εμπνευόμενος και από τα βίντεο τα οποία βλέπω στο κανάλι σας, ξέρετε, εγώ λέω κάτι το οποίο το εννοώ. Εγώ θρηνώ για όλο τον κόσμο. Και επειδή
στο 15 Αύγουστο συνήθως κάνουμε πανηγύρια πώς το πω, από το χωριό μου ή οτιδήποτε. Από χωριά είμαστε, δεν είμαστε από πόλεις. Και η Αθήνα κάποτε χωριό ήταν. Εμένα μου αρέσουν οι γουρνοπούλε στο 15 Αύγουστο, ξέρει, στην Πελοπόννησο. Παναγία μου, γουρνοπούλα. Τώρα στο κάνω λίγο, είδε πω το κάνω τελείω σαλό είναι. Αλλά θέλω να σου πω, πού είπε και τα πανηγύρια ο λαό. Είπε όμω τη λέξη θρηνό, κάτι τέτοιο. Είπε τη λέξη. Τι λέξη είπε, δεν Ναι, θυμάμαι, δεν το άκουσα καλά. Ναι. ναι. Πες το, συνέχισε το αυτό, τη σκέψη σου, το θρηνό. Επειδή, ξέρετε, οι αρτοκλασίες μου αρέσουν, διότι λένε αυτό που λέει είναι πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν και στο μυαλό μου έρχεται η εικόνα ανθρώπων που τρώνε μετά. Συνήθως δεν είναι γουρνοπούλα, συνήθως είναι, άμα είσαι στη λιβαδιά, είναι καμιά προβατίνα με σούπα και Εντάξει, αυτό καλό είναι. μ' αρέσει, ναι, ναι, ναι. Ναι. Δείχνει η πατρίδα σου είναι από τη Λεβαδιά. Όχι, είμαι από την Ηλία, αλλά ξέρω να Άρα ξεχωρίζω. από του Αγίου Τόπου. Δόξα ο Θεό. Η πρεσβυτέρα μου είναι από την Ηλία, να ξέρει. Είναι Μπιλάλη το επώνυμο και είναι από το βουνό και πάνω ορεινά. Είναι από τα χωριά του Λάλα, που είναι πάνω ψηλά. Ξέρει, Λάλα είναι εκεί που πέρασε ο Κολοκοτρώνης για να πάει μετά κάτω στην Ηλία να φύγει να περάσει τη Ζάκη. Ακούω. Συγγνώμη που σα διακόπτω, αλλά Όχι, τι να εντάξει, κάνω. εντάξει. Απλώς θέλω να πω και κάτι άλλο, ότι αυτή τη στιγμή στον κόσμο, ενώ κάποιοι θα γιορτάσουν, κάπου καίγονται, κάπου υπάρχει πόλεμος. Στην Κολομβία, ο οποίο έγινε σεισμός και υπάρχει μεγάλη καταστροφή. Στην Ουκρανία που έχουν πεθάνει 1 εκατομμύριο άνθρωποι και από τις δύο πλευρές, αυτό είναι μεγάλο κακό. Και σε πολλά άλλα μέρη, όπου που μπορεί να μην είναι χριστιανοί, αλλά πιστεύουν στο μαρτύριο και πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί μπορεί να σέβονται με άλλο τρόπο, ενώ για το Ιράν, διότι το μαρτύριο τους ένωσε. Δεν είμαι υπέρ του Ιράν ή οτιδήποτε, εγώ είμαι υπέρ των ανθρώπων. Γιατί όλοι είμαστε εικόνες. Και σε πολλά άλλα μέρη τα οποία δεν ξέρουμε τι περνάει ο κόσμος, να πούμε μαζί ότι, και για την ακρίβεια δεν ήξερα πώς θα το αρχίσω, αλλά νομίζω ότι ξέρω πώς θα το τελειώσω. Και θα πω κάτι το οποίο νομίζω ότι τα λέει όλα. Θα μιλήσω με μια έκφραση παρά με κάτι μεγάλο, κάτι μια πρόταση. Θα πω ότι εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος είναι προς το Θεό και Θεός είναι ο λόγος. Αυτά. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Και στο τέλος θα μείνει μια θεία σιωπή. Και στην άλλη ζωή το απέρατο έλεος του Θεού και της Κυρίας Θεοτόκου θα μας ερμηνεύσει τα πάντα. Να είστε καλά. Καλό 15 Αύγουστο. Να φτάσετε όλοι μας. Είστε καλά. Ευχαριστώ Επίσης. πολύ για την αγάπη σου και για την εμπιστοσύνη σου να με καλείς και να συζητάμε. Σε ευχαριστώ. Πάντερ Ευάγγελα, σας ευχαριστώ για την ανάλυση. Νομίζω πήραμε μια οπτική που σπάνια ακούγεται. Φίλοι μου, αν σας άγγιξε αυτή η συζήτηση, ξέρετε τι να κάνετε. Like και εγγραφή για να μην χάνετε την επόμενη ανάλυση. Μέχρι την επόμενη φορά, σκεφτείτε ελεύθερα. Α, όχι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή Ανάσταση. Αμήν. Ευχαριστώ.